Η οικογένεια μας είναι εθνικόφρονες, είμαστε και περήφανοι που ήταν ο αυξεντίου χορκαλός μας μαζί με τους άλλους λυσιώτες ήρωες. Οπότε μεγαλώσαμε εθνικοθρησκευτικά ιδιώδη. Μόλις έγινε το πραξικόπημα, ο παπάς μου και όλοι οι άλλοι νομίζαν ότι ήταν η Ένωση. Και ύψωσε την ελληνική σημαία από το σπίτι μας. Ακούσαμε το σφύριγμα της πρώτης πόμπας που έπεσε και την έκρηξη. Βουρήσαμε, χωστήκαμε μες στον μπάνιο που κάνουμε νηπτήρια. Ήταν το πιο τρομακτικό γεγονός της ζωής μου. Μπαίνω μέσα να τους έρχονται οι Τούρκοι. Αμέσως όλοι μας φύγαμε, μπήκαμε μες στο λεωφορείο, πρέπει να πήγαμε 200 άτομα στις αρτέλες. Στο πασεστόμα που τάξη σε τάξη, βρεθήκαμε καμπόσοι, οργανώσαμε την πρωτοπορία, στην οποία ο πρόεδρος μας και καθοδηγητής μας ήταν ο Δημήτρης Σιλούρης. Το 1993 έγινε και η πρώτη πορεία των μοτοσυκλετιστών, η οποία οργανώθηκε και χρηματοδοτήθηκε και από την Αρχιεπισκοπή. Και η έγνοια μας ήταν να γίνει ένα σούσουρο, μια φασαρία. Μες στην εφημερίδα, μες στον πολίτη, διαβάζα τη στήλη της Σευκιούλ, η οποία άνοιξε πολλά μάτια μου. Συνειδητοποίησα σιγά σιγά ότι δεν είμαστε μόνο εμείς τα θύματα. Ήταν και οι Τουρκοκύπριοι τα θύματα. Εκείνο που με όθησε και που με βοήθησε πολλά ήταν το άνοιγμα των φραγμάτων το 2003. Έκανα πολλές γνωριμίες, δεν υπήρχε πλέον εκδήλωση, διαδήλωση που να μην πάω. Αν έκαναν τη διερεύνηση και συνειδητοποίησα ότι δεν ήμουν κατάσκοπος, αποφάσισαν να με κατηγορήσουν ότι έβγαλα φωτογραφίες σε στρατιωτική περιοχή. Παρόλο την κράτηση μου και παρόλες τις διαδικασίες, όχι μόνο δεν άλλαξα, επίσμωσα παραπάνω να προσπαθήσω να λύθω το Κυπριακό. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκαμε. Σήμερα έχουμε μαζί μας το Unmute τον Ανδρέα Σουτζή, ο οποίος είναι γνωστός ακτιβιστής του χώρου της Επανένωσης, αλλά είναι και γνωστός με πολλές άλλες ιδιότητες. Είναι ένας πληθωρικός χαρακτήρας, ένας άνθρωπος ο οποίος χαρακτηρίζεται για τη φιλοξενία του, για την καλή του την καρδιά. Και πραγματικά όσοι το γνωρίζουμε έχουμε να λέμε τα καλύτερα. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, κάνουμε περήφανο, αλλά είναι υπερβολικά. Νομίζεις είναι υπερβολικά? Ναι. Είναι πολλά χαρακτηριστικά τα πάρτι που διοργανώνεις στο σπίτι σου, οι σούβλες σου, οι οποίες, επειδή τις έχουμε δοκιμάσει κιόλας, μπορούμε εύκολα να πούμε ότι ίσως είναι οι καλύτερες αρνήσεις τουλάχιστον σούβλες που έχουμε δοκιμάσει. Είναι η χαρά μου να έχω κόσμο σπίτι μου, απολαμβάνω το. Γενικά τα πάρτι, τη διασκέδαση, κάτι που το απολαμβάνω. Για τις σούβλες, έκαμε μου training καλό ο παπάς μου. Ο πατέρας σου ήταν ο μάστρος, ας πούμε. Ναι, ήταν ο μάστρος και μάλιστα μας αφήνει να αγγίζουμε τη σούβλα την ώρα που ψηνέ, απαγορεύεται να αγγίξουμε. Να τσιμπουρίσεις, ας πούμε. Δεν μας προσέρκα. Και μάθαμε από τον παπά μου και λέγουμε καλό κρέας και ψήνουμε την καλά τη σούβλα. Ωραία. Να επιστρέψουμε στα θέματα τούτα, αλλά αφού αναφέραμε τον πατέρα σου και το χωριό, να ξεκινήσουμε που τη λύση. Γεννήθηκε στη δεκαετία του 60, ποια χρονιά? Το 1964 Φεβράρι. 64 Φεβράρι. Αλλά κέρδισα χρόνο στο σχολείο και πήγαμε γύρω στο 63. Μάλιστα. Οπότε η εισβολή βρέσε 10 χρονών. 10,5 χρονών, ναι. Σε ηλικία που θα μπορούσες να αντιληφθείς πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια. Πριν το 1974 θυμάσαι να σου είχε κάνει κάτι εντύπωση, να καταλαβαίνεις ότι ήταν εκρηθμή η κατάσταση? Όχι. Όχι. Η κατάσταση στο χωρικό μας, με τα μάτια τα δικά μου, ήταν ήρεμη. Δεν είχε την παραμικρή φασαρία, δεν αισθάνθηκα το παραμικρό. Το μοναδικό πράγμα που δημιούργηκαν κάποιου είδους φόβων, όταν πήγαινα μέσα στα χωράφια, ο παπάς μου θυμούμε, λέει μας, μην πάτε από εκεί την κατευθυνσή, είναι η Σίντα, είναι επικίνδυνα. Μην πάτε από εδώ στην άλλη κατευθυνσή, είναι το Πέργαμος, είναι επικίνδυνα. Μην πάτε από εκεί, το Άρσος, είναι επικίνδυνα, σκοτώσαν χορκανούς μας παλιά. Οπότε, στο υποσυνείδητο μας, οι λέξεις Πέργαμος, Σίντα και Άρσος ίσον κίνδυνος. Όχι πως πολλοχόμαστε σαν μητσί, αλλά είχαμε την έγνοια μας. Άρσος ήταν επαρχία Λάρνακας, έτσι. Άρσος. Επαρχία Λάρνακας. Όχι, αλλά ήταν κοντά στη λύση.
Ναι, κοντά στη Λύση, Σίντα, Μαράθα, Σανταράρη. Έτσι είναι πιο Λίγο πιο μακριά, κοντά στο Πραστιό Τζίνα. Ναι, ναι. Οπότε η μόνη σου αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά ήταν τούτο. Ναι. Ήταν αγρότης ο πατέρας σου. Όχι, γιατί είχε φορτηγό, ήταν οδηγός φορτηγού. Αρχικά δούλευε υπάλληλος οδηγός στα Καλήν του Μαλλιά, που ήταν ένας πλούσιος χορκαλός μας που είχε λεωφορεία. Και οδηγά λεωφορείων και έπαιρνε εργάτριες που τη Λύση στη Λεμεσό στο Φασούρι για να κόβουν πορτοκάλια. Στο Φασούρι. Σιγά σιγά κατάφερε, νομίζω ότι πούλησε κάποιο χωράφι και μπήκε χρέος και αγόρασε ένα Bedford φορτηγό, το οποίο νομίζω κράτησε το για ένα χρόνο και λίγο καιρό πριν την εισβολή, ίσως 6 μήνες, άλλαξε το, αγόρασε έναν Dodge πράσινο. Που τη δουλειά του ήταν οδηγός. Φορτηγάζης, ναι. Φορτηγάζης. Ναι. Και εσείς, επειδή μπορώ να το πω, ξέρω ότι μεγαλώσες με μια αγάπη στα ελληνικά ιδιώδη. Είσαστε Ναι. μια, ας πούμε, εθνικόφρονη οικογένεια. Μάλιστα, μεγάλωσα με τα χριστιανικά Όμως, ιδιώδη. Κόσμος πολλής. Η οικογένεια μας είναι εθνικόφρονες. Είμαστε και περήφανοι που ήταν ο Αυξεντίου χορκαλός μας μαζί με τους άλλους λυσιώτες ήρωες. Οπότε μεγαλώσαμε εθνικοθρησκευτικά ιδιώδη. Ο θκιός μου ο Τσάντρος αγόραζε τη μάχη, εθκευάζα την παρόλο που ήμουν μητσής. Άρεσκε μου να θκευάζω. Ό,τι έβρισκα μπροστά μου εθκευάζα το. Ο θκιός μου ο Πάμπος αγόραζε τον αγώνα και εκείνο εθκευάζα το. Αλλά πολλά, η μάχη είχε πιπεράτα πράγματα, είχε αστεία, είχε ανέκδοτα, έγραφε ο Παπαδημήτρης μέσα και άρεσκε μου παραπάνω η μάχη. Και πια μια ιδέα για τα πολιτικά πράγματα. Πολλά, όσοι η ιδέα μπορούσε να πάρει ένας 10χρονος που δεν θκευάζα στις εφημερίδες. Ο παπάς μου δεν αγόραζε εφημερίδα. Ούτε πολλομίλα για πολιτικά πράγματα, αλλά ήταν γνωστό ότι ήταν εθνικόφρονας. Εθνικόφρονας γρηβικός, ας πούμε. Πιθανόν, αλλά ο παπάς μου δεν πολλομίλα για τα Δεν πολιτικά έπιανες πράγματα. την αίσθηση. Δεν πιάνω τις. Ξέραμε τις προτιμήσεις του, αλλά συζητήσεις για πολιτικά πράγματα ο παπάς μου δεν τον άκουσα. Σας έκανε κατήχηση, ας πούμε. Όχι, όχι, τίποτε. Ούτε οι θείοι μου συζητούσαν, παρόλο που έξερα τις νοοτροπίες τους. Ίσως μες στην οικογένεια να άκουσα έτσι υποσυνείδητα, δεν είμαι 100% σίγουρος, να άκουσα κουβέντες εναντίον του Μακαρίου, αλλά έτσι πολλά μυδρά, θα έλεγα. Με τους αριστερούς της κοινότητας, είσαι καλές σχέσεις. Βέβαια, δεν είχαμε την αίσθηση ότι υπήρχε αριστερά και δεξιά. Δεν είχαμε, ξέρω στο ορκό μου υπήρχαν εντάσεις. Εκ των υστέρων τα έμαθα τα πράγματα. Αλλά τον καιρό που ήμουν στο ορκό δεν αισθάνθηκα την παραμικρή διχόνοια και μάλιστα για πολλά χρόνια θεωρούσα ότι οι λυσιώτες είναι όλοι αγαπημένοι μεταξύ τους και υπήρχε μια γνωστή λυσιώτικη αλληλεγγύη κλπ. Μετά από πολλά χρόνια έμαθα από διάφορες μαρτυρίες ότι υπήρχε ένταση μεταξύ αριστερών και δεξιών. Αλλά δεν την αισθάνθηκα ποτέ μου. Υπήρχε μόνο να σου πω ένα περιστατικό, εφόσον. Μόλις έγινε το πραξικόπημα, ο παπάς μου και όλοι οι άλλοι νομίζαν ότι ήταν η Ένωση. Και ύψωσε την ελληνική σήμα από το σπίτι μας. Και είχαμε αριστερούς γείτονες. Η μάνα μου για να δικαιολογηθεί είπε ότι αναγκάσαν μας οι πρόσκοποι να βάλουμε σημαία, διότι ήταν να γράψουν συστήματα πάνω στον τοίχο. Ωραία. Και υπήρχε, σαν να αθιούμε αμυδρά και τους γειτόνους να μας βλέπουμε με το μισό, αλλά δεν είμαι 100% σίγουρος. Αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά. Πρόβλημα, όχι, τους υπέρες δεν αισθανθήκαμε πρόβλημα. Μάλιστα, μπορώ να σου πω ότι μόλις έγινε το πραξικόπημα, υπήρχε κέρφιου ράξη. Ράξη ούλοι εσωτούς, αλλιώς, όπως ακούγαμε και από το ράδιο, ποιος βρούμε έξω να τον παίξουμε. Ήταν καλοκαίρι, παίζαμε μες στον δρόμο. Και ώρα ξεβρούσαν να πούμε μες στο σπίτι να χωστούμε, αλλά θυμούμαι μια συγκεκριμένη μέρα, απόγευμα, που κάθεται ο παππούς μου, ο Σάββας μαζί με τον παπά μου έξω στο δρόμο και κουβεντιάζαν και έγινε 6 ώρα. Και του παπά πάει να πούμε μέσα και την ώρα έκαναν περιπολία, ήταν νομίζω τεθωρακισμένο με μάρμαρο χάρη, το είμαι 100% σίγουρος, αλλά ήταν στρατιώτες και έκαναν περιπολία. Δεν νομίζω άλλα άνθρωποι, νομίζω ήταν τεθωρακισμένο μάρμαρο χάρη του. Είδαμε του και βρούσαμε και χωστήκα πίσω από φορτηγό του παπά μου και ρέξα οι στρατιώτες και ο παπάς μου και ο παππούς μου χαιρετήσαν τους σχετικά χαρούμενοι, ας πούμε.
Και οι στρατιώτες είπαν τους, αν πάτε μέσα, πρέπει να μπείτε μέσα. Και μπήκαμε μέσα. Και ακολούθως μας βρίσκει η εισβολή. Ναι, το Σαββάτο το πρωί μου γίνει η εισβολή, είναι έτσι. Σαββάτο το πρωί ξύπνησε μας η μάνα μου χαράματα, με φόβο πολύ, ξυπνάτε, έρχονται οι Τούρκοι. Κάνει τα μάτια μου, λέω της, μα οι Τούρκοι οξαϊρώσοι, λέω της. Δεν το είπα προηγουμένως, αλλά το θυμήθηκα το. Ότι υπήρχε κουβέντα ότι επέμβει η Ρωσία λόγω του πραξικοπήματος. Άκουα τις κουβέντες. Και μόλις μας είπε έρχονται οι Τούρκοι, λέω, μα σοβαρό μιλάς, οι Τούρκοι οξαϊρώσοι, λέω της. Οι Τούρκοι άλλοι μου. Ξυπνήσαμε αμέσως, σηκωστήκαμε πάνω, ο παπάς μου, λόγω του φορτηγών, δεν ήταν στρατιώτης, αλλά πήραν τον επιτάξη. Και κουβάλα στρατιώτης. Μαζί με το φορτηγό του. Μαζί με το φορτηγό του. Νομίζω ήταν στο 399, ήταν στο τάγμα της αμμογός του και κουβάλισαν τους στη Λευκοσία, που πήγε για ενισχύσεις. Και έντα σπίτι, είχε φύγει ήδη. Και σηκωστήκαμε πολιτή και πήγαμε στο σπίτι της γιαγιάς μου που ήταν και άλλες μου θείες. Στο χωρικό δεν είχε πλέον άντρες, ήταν γυναικόπαιδα και γέροι. Εξής θα σου πω ότι προηγουμένως, νομίζω μια ημέρα πριν τον πόλεμο, απέναντι από το σπίτι μας ήταν το σπίτι του Ιωνάτου Προκοπά, του οποίου ο γιος του Ανδρέας ήταν Λόκατσης, νομίζω έφεδρος Λόκατσης, δεν ήταν κληροδός και ήταν βόξο από σπίτι του, ντυμένος με την παραλλαγή, έβασταν και όπλο, νομίζω στεν, και όλοι οι μητσοί της γειτονιάς πήγαμε γυρών του, να το θαυμάσουμε, διότι ήταν και παλικάρι. Και είπε μας να πάει στον πόλεμο, οπότε πιθανόν να ήταν το πρωί της 20 Ιουλίου. Πιθανόν. Δυστυχώς τον Αντρέα χάσαμε τον στις μάχες του Αγίου Ηλαρίωνα. Στην χώριση που χωρίσαν οι Λοκατζίες, έμεινε πίσω και κάλυφε τους άλλους, βάσταν πρέν και είπαν τους φύγετε και να σας καλύψω. Φύγασαν και ακούγαν τον που πυροβόλαν τους Τούρκους και σε κάποια φάση σταμάτησε να σέρνει ρηπέ και καταλάβα ότι σκοτώθηκε. Ήταν δηλωμένος νεκρός. Όχι, ήταν εννοούμενος. Ήταν δηλωμένος νεκρός και είχε και νοτάφιον στον τύφο της Μακεδονής. Τα κόκκαλα του βρεθήκαν πριν 5-6 χρόνια ίσως και θάψαν τον ξανά που ήταν το καινοτάφιον του. Και θυμούμε χαρακτηριστικά 21-22 του μηνός που πήγαινε ο παπάς του και ο γιος του Λευκοσία να μάθουν νέα του και είδαμε τους το απόγευμα που στρεφούνταν βουρητοί, κλάμοντα και αμέσως καταλάβαμε όλη η γειτονιά ότι σκοτώθηκε ο Ανδρέας και κλάματα όλη η γειτονιά. Είχε πολλούς νεκρούς ειδήσεις στον πόλεμο. Νομίζω καμιά δεκαρκάν και καμιά δεκαρκάν αγνοούμενους ή μπορεί λιότερους. Μπορεί 18 σύνολο. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος. Οι νησιώτες εγκαταλείψαν το χωριό στην πρώτη εισβολή. Όχι βέβαια. Στην δεύτερη. Όταν τέλειωσε η πρώτη φάση και πριν να τελειώσει η πρώτη φάση να σου πω και ένα γεγονός, το χωρικό μας βομβαρδίστηκε από την τουρκική πολεμική αεροπορία λίγη ώρα πριν την εκεχηρία της πρώτης φάσης. Είμαστε σπίτι μας, εγώ, η μάμα μου, ο αρφός μου, η αρφή μου και η θεία μου Μαρούλα και το απόγευμα ακούσαμε ένα αεροπλάνα και αμέσως βούρισα έξω ελληνικά, βούρισα έξω να δω ελληνικά. Κόσμος σε περίμενε, βοήθεια. Και τα λίγο η μάνα μου βούρα μέσα και τουρκικά και αμέσως ακούσαμε το σφύριγμα της πρώτης πόμπας που έπαιζε και την έκρηξη. Βουρήσαμε, χωστήκαμε μες στον πάνιο που κάνουν πτήρα εγώ. Ήταν το πιο τρομακτικό γεγονός της ζωής μου. Άκουες το σφύριγμα της πόμπας και ύστερα άκουες την έκρηξη και τώρα που άκουες το σφύριγμα ενόμιζες να παίζει πάνω σου. Και ώσπου να τελειώσει ο βομβαρδισμός, κλείαμε, παρακαλούσαμε τον Θεό. Δεν υπήρχε πιο τρομακτικό πράγμα στη ζωή μου που έζησα και δεν μπορώ να φανταστώ ότι έζησαν οι στρατιώτες που πολεμούσαν, που σε βομβαρδίζαν. Κατά τη διάρκεια της μεταξύ πρώτης και δεύτερης εισβολής, περίπου η ζωή επανήλθε στο κανονικό όσο δεν μπορούσε να επανέλθει. Δεν είχε άντρες είπαμε στο χωρικό. Αλλά δεν είχαμε φόβο πλέον. Το πρωί της 14ης Αυγούστου είμαστε στη γιαγιά μου, που ήταν και οι άλλες μου θείες όπως σου είπα, και σε κάποια φάση ξεκινήσαν και έρχονταν πρόσφυγες που
πριν από άλλα μέρη και είδα και δύο στρατιώτες που ήταν λιγοτάκτες και χωνούνταν και παρακαλούσαν τις γενέσεις να τους χώσουν διότι ήταν να έρθουν η στρατονομία να τους πιάσουν και φοβούνταν. Χώσαν τους. Και ξεκίνησαν να έρχονταν πρόσφυγες από άλλα σημεία. Όπως προχωράνε η μέρα, αρκεψαν και ακόμα και κανονιές που κανόνια. Εμείς οι μητσοί νομίζαμε ότι νικούμε. Νικούμε, να ακούμε κανονιές σημαίνει ότι νικούμε. Κατά το απόγευμα ήρθε ένα φορτηγό με πρόσφυγες που την Κηθρία νομίζω, αν θυμούμε καλά. Πιάνε τους οι θείες μου, η μάνα μου, μαζέψαν τους. Πήραμε τους στο σπίτι της γιαγιάς μου. Πολλές αθήκιο τρεβαπέζια της μεγάλασαν τούτο, που και του γάμου, της μεγάλα. Φέραν πόλοιποι, χαλούμια, αυτά, ετοιμαστήκαν να φάσουν. Ακούγεται μια κραυγή, έρχονται οι Τούρκοι. Βγάλω και λέμε μου πόξω από την πόρτα του σπιτιού. Κοιτάζω δεξιά, βλέπω έναν πλήθος κόσμου, έρχεται βουρητό. Μπαίνω μέσα να τους, έρχονται οι Τούρκοι. Αμέσως όλοι μας φύγαμε, μπήκαμε, είχαν στη γειτονιά λεωφορείο, δεν ξέρω που ήταν, θυμούμε. Μπήκαμε μέσα στο λεωφορείο, πρέπει να μπήκαμε 200 άτομα από τις αρτέλες. Και φύγαμε από το χορκό, προς το δασάκι Ζάχνας. Η κουβέντα, μόλις μπήκαμε μέσα στο λεωφορείο, να πάμε στις βάσεις για προστασία, δεν ξέρω αν είναι μόνοι βάσεις εγώ. Αλλά κοιτάζα συνέχεια πίσω εδώ μας βρουν οι Τούρκοι. Ήταν, κάθομαι πας στη μαξιλάρα, πας στα πόθηκια μου ήταν η ξαδέλφη μου η Ιόλα, δίπλα μου ήταν η μάνα μου και την ώρα που φτιάνε από χορκό γύρισε η μάνα μου πίσω και άλλη χωριό μου αγαπημένο θα σε ξαναδώ και δεν το ξαναείδε διότι πεθάνε ένα χρόνο πριν να ανοίξουν τα φράγματα. Πήγαμε στο δασάκι Ζάχνας. Και από εκεί και πέρα, στη Λεμεσό. Ναι, μείναμε 2 μήνες στο δασάκι Ζάχνας. Μόλις τέλειωσε και η δεύτερη φάση, ήρθε και ο παπάς μου από τον πόλεμο, ήρθε και οι θείοι μου. Ο παπάς μου, επειδή είχε το φορτηγό, σιάπασε το με το μουσαμάν και μείνησαμε μέσα, δεν το ύπνο δωμάτιο μας. Είμαστε πιο τυχεροί που τους άλλους που μείνησαν σε τσαντήρκα ή μείνησαν χαμέ. Τις πιο πρώτες νύχτες εγώ έτσι μου χαμέ. Στο δασάκι έκαναμε 2 μήνες, για μας τους μητσούς ήταν εκδρομή. Έκαναμε παναγυρούθκια, έκαναμε σπιτούθκια, όπως φαίνεται μες στο δάσος, μες στο δασάκι έκαναν γυμνάσια εγγλές, δεν βρίσκαμε κάλικες στους σφαίρες. Και εντάξει, για μας ήταν εκδρομή. Θυμάσαι τα συσίτια με το... Μετά. Οι εγγλές φροντίζαν να μας ταΐσουν, έκαναν συσίτιον και προσφέραν μας το μέλανα ζωμό. Ήταν μια σούπα αραιή, με καμπόσα αρτήματα, καφέ κόκκινη, την οποία ονομάζαμε μέλανα ζωμό. Και πιέναμε γραμμή, ουράν και πιάναμε. Έκαμε και σούζα στο δασάκι. Έκαμε και εμείς, ναι. Εμείς πήγαμε το κάτω Βαρόσι και κατεβήκαμε και εμείς το δασάκι για την ασφάλεια μας λόγω των βάσεων. Πόσο μέρες έκαμε? Κάτσαμε λίγο διότι ο πατέρας μου δεν έχασε τη δουλειά του, δουλεύει και πυροσβέστης μες στις βάσεις. Δεν έχασε τη δουλειά του, οπότε είχε εισόδημα και γρήγορα μετακομίσαμε Λάρνακα και νοικίασε. Εμείς είμαστε, σου είπα προηγουμένως, αλλά ο παπάς μου ήταν παραπάνω δεμένος με την οικογένεια της μάνας μου παρά με τη δική του οικογένεια. Ο πατέρας σου λυσότης... Ναι, ούλοι λυσότης. Αφού στη λύση δεν περνάνε από άλλο χορκό, απαγορεύεται. Ο θκιός μου, ο Αγγέλης, που ήρθε από τη Βατιλή, 2 χιλιόμετρα μακριά, για να ζήσει η θεία μου. Τα ξένος. Έκαναν 3 νύχτες διαπραγματεύσεις στην του παππού μου για να αποφασίσουν να του δώσουν. Ήταν δίπλα η Βατιλή. Δίπλα η Βατιλή. Γνωστό του για τους λυσότες. Ναι. Αφού περιπέζουμε μας είμαστε μασόνοι ή Εβραίοι. Δηλαδή που ο πατέρας μου για να τους περιπέξει λίγο στην επισκομή της Λεμεσού που μεγαλώσαμε εμείς. Που μεγαλώσα στην επισκομή της Λεμεσού. Στους συνοικισμούς είχε πολύ κόσμο λυσότες. Οι οποίοι ήταν πάντα ανθρώποι οι οποίοι ήταν πολλά οικογενειάρχες, φιλοπρόοδοι, εργατικοί και μπορώ να πω ήξεραν να κάνουν πιτζίνες. Οι λυσότες ήξεραν να κάνουν δουλειές. Και δουλειές, και εκείνοι που κάνουν χειρονακτικές δουλειές, οι μαστόροι, οι κτίστες, ξέρω εγώ, οι δουλειές τους ήταν αρφάρφα. Ναι. Ήταν πιο καλή μαστόροι. Και θυμούμαι, μου λέγε ο πατέρας με έτσι περιπαικτικά, ότι η λύση είχε πολλές κοπέλες που μείνησαν ελεύθερες, γεροντοκόρες. Διότι αν δεν έβρισκαν λυσότη, δεν έπαιρναν κανένα. Ο παπάς μου πήγε στο φορτηγό,
άκουσα ότι γυρεύκα φορτηγά στο λιμάνι της Λεμεσού. Και αποφάσισα να πάμε στη Λεμεσόν μαζί με τις θείες μου, η οποία η μια ήταν παντρεμένη, η άλλη ήταν ρωμαγιασμένη, η άλλη ελεύθερη και ο θείος μου ελεύθερος και ο παππούς μου, που τη μεριά της μάνας μου. Που τη μεριά του παπά μου έμειναν στο Δασάκι και πήγαν αλλού. Αλλά πήγαμε 5 οικογένειες, είμαστε 3 οργανικές οικογένειες και είναι άλλοι έξτρα, είμαστε 13 άτομα. Πήγαμε, νοικιάσαμε ένα σπίτι και εμείς κάναμε και 13 με ένα σπίτι στη Λεμεσό. Έτσι μείναν πολλοί ρίσοδες στο Δασάκι. Έχει όμως. Έχει όμως. Παραπάνω δρομολαξιά. Έχει πολλούς εδώ στη Λάρνακα, εσύ Ναι, στα ναι, Λιβάθκια, έχει. Ναι. Αλλά και στη Λεμεσό πάρα πολύ. Επισκοπή, στο Παραμάλι. Παραμάλι, Κολόσι. Ναι, Έχει. έχει. Ναι, ναι. Ρίσοδες είναι παντού. Και πολύ να μεν τώρα. Να περάσουμε μετά το 1974 και να δούμε, βρίσκεσαι στη Λεμεσό, μαθητής ακόμα δημοτικού. Ήμουν έκτη τάξη του δημοτικού. Έκανα ένα χρόνο στο έκτο δημοτικό του Αγίου Νικολάου, μετά 3 χρόνια στο 4ο γυμνάσιο του Αγίου Νικολάου και μετά 3 χρόνια στην τεχνική. Φτωχικά. Εγώ τα πράγματα να σου τα πω με τα μάτια του πιτσί. Σίγουρα δεν είχαμε εισοδήματα σοβαρά, διότι ο παπάς μου λόγω του φορτηγού κάθε λίγο έσπασε το φορτηγό. Τα λεφτά που πιάνε εξώθηκαν τα σε λάστιχα και μηχανάες. Πάντα ήταν απένταρος. Όμως εφρόντιζε να μας λείψουν τουλάχιστον τα βασικά. Και δεν αισθανθήκαμε ότι ληφτήκαμε κάτι. Δηλαδή, εντάξει, δεν πήγαιναμε να αγοράζουμε σοκολάτες και πράγματα. Αλλά δεν επεινάσετε. Δεν επηρεάσαμε. Δεν μπορώ να πω ότι επηρεάσαμε. Εκτός τούτου, τα πρώτα 5 χρόνια που νοικιάσαμε στη Λεμεσό, μετά έφυγαμε από την οικογένεια του παππού μου και του υπόλοιπου θείου μου και μείναμε μόνοι μας. Νοικιάσαμε σπίτι. Τα πλάσματα που μας νοικιάσαν στο σπίτι ήταν πλάσματα χρυσάφι. Κύριο Σιμός και κυρία Λί. Λεμεσάνη, ναι. Νοικιάσαμε το σπίτι που πάνω από το σπίτι τους, που το είχα και ανοικιάσει. Και νομίζω 25 λίρες. Το λοιπόν. Και βοηθήσαμε και εκείνοι. Θυμούμε καθόμαστε στην τηλεόραση. Δεν είχαμε τηλεόραση εμείς. Καθόμαστε στην είσοδο του σπιτιού τους. Και βλέπουμε τηλεόραση. Και η κυρία Έλλη, αντί να μας θυμώσει, ξέρω εγώ, πήγαινε και φέρνει μας φαΐν, κάνουμε μας κροφτέδες, πατάτες. Είδα μια πρόσφατη στον ανάρτηση που είχε πεθάνει ο κύριος Σίμος. Ναι. Και ήταν συγκινητική την ανάρτηση σου. Ήταν αλήθεια. Μετά από την τεχνική, πήγα στο Άτι 3 χρόνια και ενοικίαζα μαζί με και άλλους φίλους μου, συμμαθητές μου, ενοικιάζαμε στην Αγλαντζά, ένα βοηθητικά, 30 λίρες, έβαλα από 10 λίρες ο καθένας. Ηλεκτρολόγος που δικαιώσες. Ηλεκτρολογία, ναι. Ο παπάς μου έδια μου 10 λίρες την εβδομάδα, πληρώνω το ταξί για να πάω, παίρνω όλη την εβδομάδα στη Λευκοσία και εμεινήσκαν μου και λεφτά που έρχομαι πίσω να βγω έξω από τη δισκοθήκη. Είναι σε δισκοθήκη. Βέβαια, αφού ήταν η Καρύμπιαν, η Μήλος, είχε πολλές δισκοθήκες, πάλι που ύστερα. Σε πολλές δισκοθήκες γιατί ξεκίνησε το κύμα του τουρισμού. Ναι, ήταν χαμός της Λεμεσός, εξού και το όνομα Sex Town. Ναι, έφτασα τα και εγώ γιατί μεγάλωσα εκεί πάνω. Και εγώ ξεκίνησα τις 88-89 να φκένω έξω. Τα έχω δει. Εσύ μιλάς όμως για 5-6-7 χρόνια πιο πριν. Ναι. Τα πρώτα χρόνια πολιτικά πράγματα δεν πολύ ασχολούμουν καθόλου. Απλώς έναν χαρακτηριστικό να σου πω που 3 του Αύγουστου πέθανε ο Μακάριος. Ξύπνησε η μάνα μου και λέει πέθανε ο Μακάριος. Χαρά στο πράγμα λαό της, επιτέλους. Διότι μες στο μυαλό μου σαν μωρόν, ο Μακάριος ήταν καλός. Ένας κακός χαρακτήρας. Ναι, έτσι ήταν. Ήταν εμπόδιο για την ένωση. Οπότε πέθανε, τέλειωσε. Πολιτικοποιήθηκα λίγο πιο μετά όταν πήγα στην τεχνική. Συνέχισα να θυκευάζω στις εφημερίδες. Ο παπάς μου θυκευάζει τη σημερινή, μόλις εκδόθηκε. 76. Το 76. Και αγοράζαν την και θυκευάζα τη. Και που μάθα καν πόσα πράγματα. Στην τεχνική άρχισα και εκατόνουν παραπάνω, πολλά πιο έντονα. Και των καιρών η δεξιά ήταν υποκαταπίεση, ήταν η κυριαρχία του Δίκο, φοβούνταν να θυκευάσουν
να δείξουν τη σημερινή. Κλείστηκαν και στις εκλογές του 1976. Εντάξει, Ήταν πλειοψηφικό και είχαν κάνει συμμαχία όλοι. θα τεράστιο στο 1976, αλλά το 1981 είναι πολλά ανεκατομένος. Το 1976 νομίζω ήταν εκλογές βουλευτικές, αλλά ήταν πλειοψηφικό το σύστημα. Ναι, αποκλειστικό. Είχαν κάνει συνασπισμό οι υπόλοιποι και παρότι έπιασε 24-25% συναγερμός, 27% θυμόμαι καλά. Καλό ποσοστό, δεν έφυγαν ούτε ένα βουλευτή. Το 1981 άλλαξε, ήταν και τον καινούργιο νόμο. Λογικό. Θυμόμαι τις εκλογές πλέον γιατί ήμουν και εγώ 9 χρονών ήδη το 1981 και θυμούμαι που γέμασε ο τόπος αφήσεις. Ναι, αφού γεμάτη τύχη. Εγώ ούλη νύχτα έκανα αφήσω κόλληση. Κάποιος αφήσεις κόλληση. Ναι, θυμούμαι την εποχή. Ήταν οι πρώτες εκλογές που ζήσαμε που ήταν λίγο πιο ελεύθερες, διότι είχε ήδη πεθάνει ο Μακάριος. Μπαίνουν η Κύπρος σε μια νέα εποχή, στη δεκαετία του 80. Εσύ πολιτικοποιήθηκες με την νεολαία του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ναι, ήταν στο Άτι. Όταν πήγαμε στο Άτι το 1981, δεν υπήρχαν πόντες φοιτητικές παραλλάξεις, παρά μόνο η προοδευτική του ΑΚΕΛ. Υπήρχε η Φοιτητική Ένωση, η οποία το διοικητικό του συμβούλιο εκλέγει τους φοιτητές, αλλά δεν υπήρχαν παρατάξεις σοβαρές. Ήταν μόνο η του ΑΚΕΛ, η προοδευτική ήταν οργανωμένη. Οπότε, πάλι, επειδή αισθανόμαστε λίγο έτσι καταδίωξη, όχι καταδίωξη, δεν ευκαιρνάμε να είναι τα δεξιοί να μιλήσουμε. Επειδή έρχεσαι με μια ενωτική παράδοση, η Ένωση κατατροπώθηκε με την εισβολή. Με τον κουμπάρο Πολάκη που ήμασταν στις φοιτητές και στις μαθητές, θέλαμε να κάνουμε κάτι, δεν μπορούσαμε να βλέπουμε τους αριστερούς να κυριαρχούσει. Οπότε το ψήθυρο βρεθήκαμε 5 άτομα και κάναμε μια συνάντηση πρώτη. Πώς θα κάνουμε κάτι για να κάνουμε φοιτητική παράταξη, να οργανώσουμε τους φοιτητές, τους δεξιούς. Χώρο δικό σας. Ένας που τσίνους, τους 5, ένα θυμεπιός, είχε διασυνδέσεις με το ΣΕΡΜΟ και κάναμε άλλη μια συνάντηση, και είμαστε νομίζω 10-15, στην οποία ήρθε ο Μανώλης ο Χριστοφίδης, που ήταν πρόεδρος στην Εδησίση των καιρών, μας μιλήσει. Και μας λέει, είναι η απόφαση του Δημοκρατικού Συναγερμού να κάνετε φοιτητική παράταξη, η οποία θα είναι η πρωτοπορία. Δεν θα είναι δράσισκες. Οι δράσισκες υπήρχε στην Ελλάδα οργανωμένη. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός θα έχει δική του παράταξη, την οποία θα ελέγχει και θα είναι η πρωτοπορία. Οπότε φροντίστε να βρείτε κι άλλους και να οργανωθείτε και να κάνετε την φοιτητική παράταξη πρωτοπορία. Που στο Πασεστόμα που τάξη σε τάξη βρεθήκαμε καμπόσοι, οργανώσαμε την πρωτοπορία, στην οποία ο πρόεδρος μας και καθοδηγητής μας ήταν ο Δημήτρης Σιλούρης, ο οποίος ήταν πρόεδρος της πρωτοπορίας Ούλης. Ήταν μηχανολόγος. Ήταν στο Άτι. Ήταν στην Ελλάδα και ήταν αποφύτως, τελειώσει. Τελειώσει, αλλά ήταν πρόεδρος της πρωτοπορίας όλων των χωρών. Και την επόμενη χρονιά ο πρόεδρος της πρωτοπορίας ήταν ο Ρίκος. Λοιπόν, τούτοι οργανώσαν μας. Έκαναμε τις εκλογές της παράταξης μας, νομίζω ευκάλαμε τον Λάκη πρόεδρο της πρωτοβορίας. Και πήγαμε στις εκλογές και πιάσαμε αθείο πόσους εκπροσωπούς, αλλά είχαμε την προοδευτική, μπορεί και παραπάνω. Μπορεί να πιάμε έναν παραπάνω. Και αποφασίσαμε να συμπράξουμε με την αναγέννηση του ΔΙΚΟ που οργανωθήκαν και εκείνοι. Υπήρχαν 4-5 παρατάξεις. Ήταν η προοδευτική, η πρωτοπορία, η αναγέννηση του ΔΙΚΟ, ο αγώνας της ΕΔΕΚ και υπήρχαν και κάτι ανεξάρτητοι. Εξάρτητοι ενωτικοί. Πρέπει να ήταν κοντά στις δρασίσκες. Ναι. Ήβραμε τους κοινούς της αναγέννησης, ήταν φίλοι μας. Έκαμε μια συνάντηση σπίτι του Διάκου, που ήταν πρόεδρος της αναγέννησης, στο φλάτ του στην Πολυκατοικία Καλησπέρα, και είπαμε ότι στην πρώτη, όταν έρθει σε σώμα το Διοικητικό Συμβούλιο της Φοιτητικής Ένωσης, θα υποστηρίξουμε το Διάκο για πρόεδρο της Φοιτητικής Ένωσης και θα πιάμε όλες τα πόστα, και τα μία, και αντιπροέδρου, και ούλα, και οι αριστεροί έξω. Λοιπόν, την άλλη ημέρα, που ήταν η συνέλευση, έρχονται εκεί τους αναγέννητες και μας, ξέρετε, άκυρη η συμφωνία. Γιατί ρε παιδιά, άκυρη, εγκρίμαν οι αριστεροί, να μην έχουν και εκείνοι κανένα εκπροσώπηση, εγκρίμαν, να πιάνουν και εκείνοι κανέναν πόστον και ξέρω εγώ. Τι έγινε και, επέμβηκε το δίκο, που διότι με το Αγγέλ ήταν, έκαναν πλακά Το 81 είχαν... Το ελλαδικό μέτωπο.
δεν τους αφήκασαν. Οι άνθρωποι ήταν ανοιχτόμυαλοι και θέλασαν να συνεργαστούν μαζί μας, αλλά οι μαστόροι τους δεν δέχονταν. Ήταν την εποχή που συνεργάζονται απόλυτα. Ήταν η Ελένη Μαύρου, η πρόεδρος της προοδευτικής των καιρών, και νομίζω ευκήγε εκείνη η προεδρina του. Αυτές ήταν οι πολιτικές σου. Αρχικές μου πολιτικές. Το πολιτικό σου βάπτισμα ήταν τούτο. Μάλιστα. Θα σου πω άλλο μια φάση στο Άτι, Πες μου. που δεν έχει σχέση με πολλοί πράγματα. Το 1983 που ανακηρύχθηκε το ψευδοκράτος, όταν πήγαμε στο Άτι, είχε ένα ταραχή, πρέπει να κάνουμε διαδήλωση, να οργανωθούμε, να πάμε πρωτοπόροι, να μας ακολουθήσουν και τα γυμνάσια, και τα λύκεια, και ούλοι, και εξωτερική σχολή. Κάνουμε διαδήλωση. Η πρώτη μου δουλειά ήταν να πάω στο γραφείο της φοιτητικής, να πιω την ελληνική σημαία, να πάω μπροστά. Και κάναμε συγκέντρωση στην Κατίνα. Φτιάχνουν οι αριστεροί και τσιζούνταν, φωνάζαν, θα πάρουμε σημαίες, θα πάρουμε σημαίες. Και βάλαν το και ψηφοφορία να μην πάρουμε σημαίες. Έτσι είσαστε, ας στάσουμε καλά. Πήγαμε μια ομάδα στα γραφεία του Σιαγερμού, πιάμε 50 σημαίες και πήγαμε ελληνικές σημαίες φυσικά και πήγαμε μπροστά, πρωτοπόροι. Είχε έναν δημοσιογράφο του BBC και κατάγραφε τη διαδήλωση και τη εκδήλωση για μένα και λέει μου μιλάς εγγλέζικα, αλλά του μιλώ. Είναι τα σύνθημα φωνάζουν του Διούλη, φωνάζουν σημαία ελληνική θα στήσουμε στο πενταδάκτυλο. Τη νύχτα έδειξε με μπομπαράκ που μείνουν και λανταούτα και λάλεψε το εκφορητής για τους Ελλήνες θέλουν να μας επιτεθούν πάλι. Η σύλληψη σου ίσως πριν 2-3 χρόνια. Μπορεί να με είχα καταγραμμένο από τότε. Προπυρακισμένος. Οπότε μεγαλώνεις, ασχολήθηκα καλά με τα πολιτικά μες στο Άτι. ανδρώνεσαι ενωτικά. Μάλιστα. Και ύστερα πήγα στρατών. Στο στρατών, όπως και όλοι οι στρατιώτες, θέλαμε να είμαστε κάπου κοντά. Οπότε έβαλα μέσον με ένα γείτονα μας. Είχαμε γύρω στην Αμαδάρχη. Εντάξει, επειδή πήγα 3 χρόνια μετά, πήγα μαζί με τον αρφό μου. Πήγαμε με την 66 β', αντί με την 63 β'. Είχαμε γύρω στην Αμαδάρχη και λέει της μάνας μου, μπορώ να κανονίσω το ένα να φέρω κοντά, το άλλο δεν μπορώ να φέρω κοντά. Και κανόνισαν τα και στείλαμε στο πυροβολικό και έκανα τη θητεία μου στη 1995 στη Πολεμήθηκια. Το αρφό μου κατάφερε και στέλνε τον στήμος φιλοτήμ πεζικών. Έκαμε 12 μήνες και τα άλλους 12 μήνες στη Λεύκα. Σε βασανίστηκε λίγο. Ναι. Εντάξει, βράσαν καλά και κάτω. Δεν τον ενοχλούσα. Αλλά μες στο στρατό που ήμουν, πάλι ήθελα να διαβάσω εφημερίδα. Συνήθως να διαβάσω σημερινή κάθε μέρα και δεν μπορούσα. Και παρόλο που ήμουν στρατών και των καιρών, 84-86, ήταν αδιανόητο να μιλάς για πολιτικά πράγματα στο στρατό, εγώ επέμενα. Και έβαλα τον οδηγό του διοικητή ή τον οδηγό του λεωφορείου αξιωματικών, έδιναν του λεφτά και φέρναν μου. Φέρναν μου εφημερίδα κάθε μέρα, σημερινή. Επειδή ήμουν τηλεφωνητής, ήμουν στο τηλεφωνικό κέντρο και είχα δικό μου χώρο. Είχα χώρο και κάθε που διαβάζα. Και είχε κάποιους αξιωματικούς που βλέπαμε που έβαζαν την εφημερίδα, αξιωματικά του διοικού και τσακωνούμαστε. Αλλά επειδή ήμουν πιο μεγάλος από τους άλλους και επειδή ήμουν και ηλεκτρονικός. Ήσουν και πτυχιούχος. Ναι, και επειδή ήμουν και ηλεκτρονικός, έζησα πολλά πράγματα και μέσα στο στρατό και τα δικά τους. Ψευτοσεβούνταν με και παίρνουν πιο καλά. Και συζητούσαμε για πολιτικά πράγματα. Οπότε τελειώνεις τη στρατιωτική σου θητεία μετά τις σπουδές σου, διότι έτσι ήταν τότε τα πράγματα. Όσοι πήγαιναν να σπουδάσουν Κύπρο, τελειώναν τις σπουδές τους και μετά έπαιρναν στο στρατό. Το ίδιο και η Παιδαγωγική Ακαδημία. Παιδαγωγική Ακαδημία και Ξενοδοχειακή Σχολή. Τι θα σου πω, ότι την πρώτη φάση, το πρώτο κομμάτι που έγραψα σε εφημερίδα, μου ήρθε την τάξη της τεχνικής. Υπήρχε το σκάνδαλο με τον Αζίναν, ο οποίος καταχράστηκε συνεργατικού. Και τον καιρό, στη σημερινή έγραφε ο αρχισυντάκτης ήταν ο Αλέκος Κωνσταντινίδης και στο άρθρο που έβαλε στην τρίτη σελίδα έβαλε και ένα μικρό ένθετο μες στη μέση, συνήθως που του στέλνανε αναγνώστες ή κάποιο σχόλιο κλπ. Και έγραψα του και στείλα του και έγραψα του παρακαλώ τον κύριο Αζίνα να μου δώσει και εμένα λίγα λεφτά για να μπορέσω να σπουδάσω. Και υπόγραψα και έβαλε το με το όνομα μου και βρεθήκαμε με τον καθηγητή μου, τον Αντρέα τον Τσουτή, που μας έκανε φυσική, ο οποίος ήταν κρυφοδυσί, κρυφοσιαργυνομικός, αλλά ήρθε στην τάξη και μου έτσι κρυφά,
Εθκεύασα το κύριο που γράψες με τη σημερινή λαλίου. Έχω τη σημερινή μέσα φίλε ελεύθερο, όπως έκανα όλοι οι κυβερνητικοί. Μπορείς να πεις η αίσθηση που είχες τότε ότι ο συναγερμός ήταν κυρίως, αποτελείται κυρίως από κόσμον ο οποίος είχε ενωτική ιδεολογία. Βέβαια, αφού πρώτα σε όλα τα συλλαλητήρια και τις εκδηλώσεις τραγούσαμε που θα κάνεις στα τσεριά. Στάνταρα. Και τον καιρό είχαμε διακριτή, είμαστε και μητσί, και είχαμε διακριτή την αίσθηση του κομμουνιστή με του αριστερού, με του δεξιού σε ταξικά θέματα. Ήταν οι εθνικόφρονες και οι άλλοι. Και εμείς είμαστε εθνικόφρονες. Μήπως ήταν οι ενωτικοί και οι άλλοι. Εντάξει, εθνικόφρονες. Ναι, οι ενωτικοί ήταν οι εθνικόφρονες, ας πούμε. Ναι. Τους Και οποίους... βλέπαμε στο Σέγερμο ότι ο Σέγερμος ήταν μια παράταξη η οποία σέβεται την Ελλάδα, μπλε χρώματα, αντιπροσωπεύει μας. Τέλειωσε. Ναι. Έτσι, απλά τα βλέπαμε. Όντως, ο Κλειδής έφτιαξε έναν χώρο ο οποίος έδωσε στέγη σε τον κόσμο, ενώ ο ίδιος δεν ήταν αυτές τις ιδεολογίες. Μάλιστα, αλλά εμείς σαν νεαροί που είμαστε και που δεν μελετήσαμε καλά τα πράγματα και βασιζόμαστε σε εκείνα που πάνω που θυκευάζαμε, δεν ξέραμε ακριβώς ήταν που γίνεις και του. Είπα σου, εμείς βλέπαμε μπλε χρώμα, τέλειωσε. Ναι, να σε καλύπτει. Ναι. Μετά από πολλά χρόνια. Και απέναντι από την αριστερά. Δηλαδή είναι ένας χώρος που δεν συνεργάζεται με την αριστερά. Οι κομμουνιστές, η λέξη κομμουνισμός είναι καλό. Είναι κακό, εναντίον της χώρας. Έτσι ήταν, μες στο υποσυνείδητο μας. Ναι. Μετά από πολλά χρόνια που μελέτη και θυκεύασμα, κατάλαβα ακριβώς να που γίνει σκέτο. Να πάμε λίγο στην επαγγελματική σου την ιδιότητα. Ναι. Αλλά θέλω να κάνω μια παρένθεση πρώτα, γιατί ξέρω ότι είσαι φανατικός συλλέκτης κόμιξ, Mickey Mouse. Μια φορά ήρθα στο σπίτι σου και με έδειξες ολόκληρα ντουλάπια, τα οποία πρέπει κάπως να συντηρήσεις. Δηλαδή, επειδή είναι χαρτί, πρέπει κάποιος να βρει έναν τρόπο να τα φυλάξεις λίγο καλύτερα. Μάζευες, ήσουν αναγνώστης που τη λύση. Ναι, που και μου μητσής, θυκεύαζα Mickey Mouse. Και σε κάποια φάση θυκεύαζα και Black και Zangor και λοιπά, αλλά παραπάνω Mickey Mouse. Παρόλο που έναν παιδικό περιοδικό, μέσα από τις σελίδες του έμαθα ιστορία, γεωγραφία, φυσική και επηρέασε με στο να γίνω ηλεκτρονικός. Διότι έβλεπα τον κύριο Καρανάζη με τις εφράσεις του και τους τρελούς επιστήμονες που κάνουν ηλεκτρονικά πράγματα, βυράματα και πραγματικά επηρέασε με στη σταδιοδρομία μου. Και για να πάμε πάλι ένα σκάλι πίσω, την ημέρα του πραξικοπήματος ξεκίνησα το πρωί να πάω να αγοράσω ένα Mickey Mouse. Επία στο Παναγίνη του Ζαχαρκά που πουλαν τα Mickey Mouse, ήταν παπουτσίδικο, αλλά πουλαν και Mickey Mouse και βιβλία. Και όπως επίαινα, βλέπα τις γενέσεις μες στον δρόμο, πού πάει σπίτι σου, ξέρω εγώ, γιατί να πω σπίτι μου, είναι πραξικόπημα, είναι το πραξικόπημα, δεν ξέρω. Πήγα κλειστή η πόρτα, κλειστό το μαγαζί. Και συνειδητοποίησα ότι το πραξικόπημα εμπόδισε με να αγοράσω Mickey Mouse. Ήταν η μέρα του. Έχουν μια συγκεκριμένη μέρα. Και μετά, όπως σου είπα, θυκεύαζα τον τρόπο μου μητσής. Οπότε, μετά όταν περάσαν τα χρονιά, που θυκεύαζα πάλι περιστησιακά, μέσα στο στρατό συνέχεια να θυκεύαζαμε, διότι ήθελα να περνάει η ώρα. Δεν έκανα συλλογή. Ανταλλάσσαμε τα μεταξύ μας, αγοράζα, θυκεύαζα κλπ. Όταν θυκεύαζα ιστορίες τις οποίες θυκεύαζα εγώ μητσής, θυμίζα μου η παιδική μου ηλικία. Ο κύριος λόγος που γίνηκα συλλέκτη και μάζευκα τα, ήταν διότι θυμίζα... Φέρνε με πίσω. Δηλαδή, θυκεύαζα την τάδε ιστορία και ελάλουν, τούτη την αγοράσα την Κυριακή μαζί με τον αρφό μου, πήγαμε και ο Σελίνια μου, παππού μου και πήγαμε και αγοράσαμε. Θυμίζε μου τα παιδικά μου χρόνια. Και για τούτο. Το 1989, αν δεν κάνω λάθος, ο εκδότης του Mickey Mouse, ο Ζερζόπουλος, έφκαλε έναν έξτρα περιοδικό εκτός που το Mickey Mouse, που το ονόμασε Comics, που βάλει ιστορίες του Mickey Mouse και έφκαλε το σε περιορισμένο τυράζ, σε περιορισμένους αριθμούς και έβαλε και πόξο έγραψε στη συλλεκτική έκδοση. Οπότε ανάγκασε εμάς, συσσαγωγικά, να το κυνηγούμε. Ξεκινώντας που γίνον το περιοδικό, να μαζέψω και τα άλλα. Και ξεκίνησα και μάζευκα Mickey Mouse και των καιρών υπήρχαν ακόμα στα περίπτερα παλιά. Επίσης βοήθησε με φίλος μου Αδώνης, ο οποίος εδώ και μια μεγάλη παρτίδα παλιών τευχών που είναι πολλά σπανιά και εδώ κάτω ένα στερεοφωνικό. Το λοιπόν, και επειδή ξεκίνησα με μια καλή
Καβάντζα. ναι. Μπόρεσα και μάζευκα καλά. Ύστερα φίλεψα με τον φίλο μου Παύλο τον Χατζηπασχάλη, ο οποίος ήταν βαροσότης και μείνει σκηνή στην Ελλάδα. Έστελα του λεφτά, πήγαινε στο Μαστράκι, ρεύσκε μου. Σιγά, επειδή ξεκίνησα εγκαίρος, κατάφερα και μάζεψα τα ούλα. Και έχω το νούμερο 1 που εκδόκινε το 1966, μέχρι τώρα έχω τα ούλα. Δεν σου λείπει κανένα. Δεν μου λείπει κανένα. Έχω τα ούλα και μάλιστα τώρα, επειδή ξεκίνησε η μόδα της των συλλογών, όχι μόνο των Μικημο και άλλων πραγμάτων, γενικά σπάνια. Δεν τα βρίσκεις. Και οι τιμές τους πήγαν στα ύψη. Δηλαδή το νούμερο 1, το οποίο αγόρασα εγώ 20 λίρες, τώρα τιμάται 800 ευρώ. Η πρώτη έκδοση. Μάλιστα. Το νούμερο 119 που είναι σπάνιο για κάποιους λόγους, και εκείνον τιμάται 600 και 800 ευρώ έχω το. Έχεις όλη τη σειρά. Έχεις και διπλοκόπιες. Κάποια έχω, αλλά όχι τα σπάνια. Κάμνεις εμπόριο, έχεις Όχι, επικοινωνία. όπως είπα, Συμπλήρωσες τα νούμερα έκανα σου τη και συλλογή μου σταμάτησες. για να θυκευάζω και να μου θυμίζουν την παιδική μου ηλικία. Έχω τα. Είμαι περήφανος που έχω. Αλλά μετά έμπηκες το σκουλούτσι που λέμε να τα συμπληρώσεις όλα τα νούμερα. Ναι, συμπληρώσω τα ούλα και ακόμα αγοράζω. Αλλά δεν κάνω εμπόριο. Κάποια διπλά που είχα που τα θέλα φίλοι μου, άλλα εδώ κατά δωρεάν, άλλα έκανα τα ανταλλαγή με κάποια άλλα. Που ήταν σε καλύτερη κατάσταση από δικά μου. Αλλά εμπόριο δεν κάνω. Υπάρχουν μες στον χώρο μας των κομιξάκηδων, υπάρχουν ορισμένοι που κάνουν εμπόριο. Που έχουν ο φίλος μου Αλέξης στη Λάρνα κατά κάτω, που έχει τη βιβλιοχώρα των βιβλιοπωλείων, κάνουν εμπόριο. Είναι και συλλέκτες και κάνουν εμπόριο. Και μάλιστα βοήθησε με και βράδυ το τελευταίο τεύχος του μεγάλου Μίκη που έψαχνα, το νούμερο 50. Είναι ο Αλέξης που με βοήθησε. Και στη Λεμεσόν ο Άδωνης κάνουν και εμπόριο. Ωραία, μια πτυχή του χαρακτήρα σου πολλά ενδιαφέρουσα τούτη. Και πάμε στα επαγγελματικά σου. Το κατάστημα σου, επιχείρηση σου ονομάζεται Andros Electronics. Είναι στην Λεμεσόν και το πρώτο που με έβαλε να σκεφτώ η ονομασία του ήταν ότι όταν ήσουν πιο νεαρός σε φωνάζαν άντρο. Όχι. Θα σου πω γιατί ευκαιρία Andros Electronics. Για πες μου. Πρώτα, όταν τέλειωσα το Άτι και πήγα στρατό, εγώ ήθελα να συνεχίσω τις σπουδές μου, να γίνω computer engineer και ήθελα να πάω στην Αγγλία ή στην Αμερική. Λεφτά γιοκ δεν είχαμε. Οπότε λαλό και να κάνω αίτηση για υποτροφίες, ούτε και να πετυχαίνω, να πάω και να δουλεύω όπως τους άλλους και να σπουδάσω. Αλλά πριν να πάω, να δουλέψω ένα χρόνο στην Κύπρο, να πιω λίγα λεφτά, για να μπορέσω να πάω. Ο παπάς μου δεν έβασταν. Τα εισιτήρια σου, ας πούμε, για τα πρώτα σου λεφτά. Όταν είμαστε στο Άτι πρέπει να κάνουμε training, δηλαδή πήγαμε και δουλεύκαμε κιόλας. Όχι μόνο το καλοκαίρι, τα καλοκαιρικά, για να έχουμε εμπειρία, αλλά και στο τρίτο έτος πήγαμε 3 μέρες δουλειά και 2 μέρες σχολείο. Έτσι ήταν το τρίτο έτος. Και εγώ πήγαινα σε ένα κατάστημα που ονομάζεται Themis Electronics, ο οποίος έσασαν τηλεοράσεις, ράδια κλπ. Πράγμα που ήταν χαρά μου, ήταν το φυσικό σου το ναι, πράγμα. που τον καιρό μου μητσής. Έρχεται σου φυσικά το πράγμα. Πάλι να πάμε πίσω στη λύση. Που τον καιρό μου μητσής, κάνουμε ασύρματα με τις λαμπούες και τις μπαταρίες. Μαζί με δύο άλλους γείτονες μου, τον Μιχάλη και τον Φράγκο, είμαστε μέσα στα ηλεκτρονικά. Γυρίζαμε τα χωράφια να βρούμε μπαταρίες πετάμενες, να αγοράσουμε λαμπούες, να κάνουμε ξυλώναμε τα παιχνίδια του αρφού, να πιάμε μοτοράκια μέσα, να κάνουμε κατασκευές. Που τον καιρό μου 9-10 χρονών. Που τον καιρό μου μητσής, ασχολούμαι με τα πράγματα. Ύστερα πάλι στη γειτονιά, πάλι συνέχισα, δεν σταμάτησα να ασχολούμαι με τα πράγματα. Οι φίλοι μου ονομάζαμε τρελόν εφευρέτη. Και στο στρατό ο φαγός μας ο Βακάλης ονομάζεται με ηλεκτρονικό καθήκη. Δεν τα δίδεις. Βρίσκονται καταβαρές που τυχαίνουν τα καλύτερα. Και ασχολούμαι με τα ηλεκτρονικά πράγματα που τον καιρό που θυμούμαι. Που τον καιρό μου μητσής. Αφού που είχα κάτι διαφάνειες που είμαστε στη λύση και έκανα προβολέα. Έβαλα ένα πανί μητσίν άσπρο μπροστά, έβαλα λαμπούαν πίσω με μπαταρίες και προβάλλα τις διαφάνειες. Slide project. 10 χρονών. Οπότε, όπως σου είπα, ήθελα να πάω σπουδώ στην Αμερική. Επειδή στο Θέμην έκανα την πρακτική μου εξάσκηση, έξερε ότι ήμουν καλός ηλεκτρονικός και πια δουλειά κοντά του κανονικά για ένα χρόνο. Για να μαζέψω λεφτά. Δεν μαζέψα λεφτά. Εξοδεύκα μετά. Να το βάλω, αρέσει και σου και καλή ζωή. Βέβαια, η διασκέδαση, το φαΐ κλπ. Το θηλυκό κένος κλπ. Λαλή μου ο Θέμης
Ξέρεις, εγώ, η γυναίκα του ήταν εγγελός Κυπρέα. Λοιπόν, βαρέθηκα τη δουλειά, να φύγω να πάω στην Αγγλία, στην οικογένεια της γυναίκας μου και αν θέλεις το μαγαζί, να σου το πουλήσω. Ο Θέμης ήταν φτασμένος μαγαζάτορας, δεν ήταν ο ηλεκτρονικός, είχε σπουδάσει στην Guilds, αλλά έξερε κάποια πράγματα. Είχε πράγματα που έξερα παραπάνω από το πουλό του. Όμως έξερε κάποια πράγματα που τηλεοράσεις που έξερα εγώ και έδειξε μου. Είχε γνωριμίες με την υψηλή κοινωνία της Λεμεσού. Όλοι οι πλούσιοι της Λεμεσού πήγαιναν κοντά του. Ήταν κουμπάρος του Χατζημανόλη, του παπά της Μαρίνας Χατζημανόλη της Υδουργού. Ο Βαγόρας Αναστασίου, ο δικηγόρος, πελάτης του και κάμποσοι άλλοι που είναι θυμώ τώρα. Οπότε λέω, πού είναι να βρω να σπουδάσω τώρα, ήβρα την ευκαιρία να πιω έτοιμη επιχείρηση. Και ο Θέμης δεν ήθελε αέρα, ήθελε μόνο το στόκ. Όχι το στόκ, δεν είχε στόκ. Τα υλικά, ό,τι είχε μες στο μαγαζί, τα εργαλεία. 3.800 λίρες. Τα οποία φυσικά δεν εβαστούν ούτε μια, ούτε εγώ, ούτε ο παπάς μου. Και έκαμε finance ο θείος μου, ο Πάμπος, ο αρφός της μάνας μου. Και πια τα λεφτά και πλέον το δάνειο. Ήταν με 10% τότε τα δάνεια. 9%, ναι. Ενώ με τις τέχνες των τραπεζών παραπάνω που φύγα. 3.800 το... 3.800 το 87. Σε αυτοκίνητο. Ναι, αφού έβαλε finance το Suzuki του, το αυτοκίνητο. Ιούνιν του 87, που γίνει την κουβέντα, μάλλον τέλος του Μάη έφυγε ο Θέμης, 1η του Ιούνιου αναλάβα εγώ. Το μαγαζί ήταν ιδιοκτησία του αρφού του, επλέρωνα το ενοικίον 120 λίρες τον πρώτο μήνα και που είχαμε και 130 λίρες. Συν το δάνειο. Συν το δάνειο, ναι, συν άλλα έξω. Δουλειά ερχόταν μέσα όμως. Ναι, είχαμε πολλή δουλειά. Και τον καιρό εσάσαμε τηλεοράσεις, βάλαμε αντένες περιστροφικές για πιάνουν τους αραπάες, ύστερα βάλαμε αντένες για τους Εγγλέζους, βάλαμε ράδια των αυτοκινήτων, εσάσαμε πολλά και ψήρα και πιστολάκια των μαλλιών και ό,τι σκεφτείς. Electronics. Και που την πρώτη ημέρα είχα υπάλληλο. Δεν προλάβαινες μόνος σου. Όχι μόνο, ναι, δεν προλάβαινα, διότι πιάναμε τις τηλεοράσεις, τις φέρναμε στα βίντεο, το ίδιο, αντένες. Είχα τον Κόκο, που είχαμε δικό του μαγαζί, ο Κόκος Electronics, ο οποίος δούλευκε γύρω σε έναν καλοκαιρινή στο Θέμην, και που τον έξερα. Ύστερα, όταν έφυγε ο Κόκος, ίσως και πριν να φύγει, και τον Βασίλη, ο οποίος ήταν γύρω της τεχνικής, ήταν ένα παιδί χρυσάφι. Έκαμε training κοντά μου όταν ήταν στην τεχνική, ύστερα πήγε στρατών και όταν δικαιώνει το στρατό πιάμε με ζόρι. Δεν ήθελε να έρθει, πιάμε με ζόρι. Ήταν ένα παιδί χρυσάφι, τίμιος μέχρι βλαγίας, μάστρος μέχρι αηδίας. Πιάναν τα σέρκα του, κράτησε μου το μαγαζί, ο φίλο του πολλά του Βασίλη. Ήταν ο πιο καλός υπάλληλος που είχα. Έφευκα και πήγαινα ταξίδια, έφευκα ένα μήνα και κράταν τη δουλειά μου. Όχι μόνο έκαναν τη δουλειά. Έκαναν την υπογραφή μου και έφυγα το check που είχε υπογράφει. Για καταλάβεις. Τόση πολύ εμπιστοσύνη. Ήταν και άλλες εποχές όμως, Αντρέα, ναι. Ήταν άλλες εποχές. Ναι, αλλά μου είπες, ο Θέμης Electronics, πώς έγινε και ένα Άντρας Electronics. Γιατί όχι Αντρέας Electronics. Έκανα και τέχνη, και μαφία. Για 6 μήνες μπορεί και παραπάνω, έφυγα το Θέμης Electronics, δεν το άλλασα. Για να συνεχίσει ο κόσμος. Ναι, για να έρθουν οι πελάτες. Πρέπει να κάνω μια ονομασία Electronics. Αντρέας Electronics δεν μου φατσάρεις. Λίγο μακρύ. Σουτσίς Electronics πάλι, παρόλο που πολλοί λαλούμε Σουτσίς Electronics τώρα, Σουτσίς Electronics πάλι μου πολύ φατσάρεις. Και οπότε το πιο κοντινό, για να ακούετε, έβηχον, ήταν το Άντρος Electronics, το οποίο δεν μου που άλλο άρεσκε. Μου που άλλο άρεσκε το ότι με το ονομάσαμε πολλοί σε άντρων, διότι πολλοί λέμε άντρων πλέον. Πάμε στον άντρο. Ενώ μες στην οικογένεια και στην φίλη, αντρίκο που με ξέρουν, επίσημα είμαι Ανδρέας, αλλά επαγγελματικά Άντρος Electronics. Ωραία. Να μας μιλήσεις και για τους πειραματισμούς που έκαμε με τα πειρατικά ραδιόφωνα. Τι πάμε πίσω πάλι. Πάμε την 1980, 79-80. Λοιπόν, και των καιρών, όλοι οι ηλεκτρονικοί, μητσί και μεγάλοι και ξέρω εγώ, θέλαν να κάνουν πομπούς να μιλούν μεταξύ τους. Γιατί υπήρχε το χόμπιν του ραδιορασιτέχνη, του αδιούχου ραδιορασιτέχνη, οι οποίοι είχαν συνασυρμάτου και μιλούσαν μεταξύ τους σε όλον τον κόσμο. Και ήταν κάτι το οποίο τους μητσούς ενθουσιάζαν η κατασκευή του πομπού. Να μιλάω ένας με τον άλλο είναι μεγάλη υπόθεση. Που τον καιρό πάλι που ήμουν μητσής 15-16 χρόνια, ήθελα να κάνω πομπό. Γύρευκα κυκλώματα, εξαρτήματα κλπ. Σε κάποια φάση, το 79 ίσως, κατάφερα και έκανα έναν πομπό
που ήταν καλός, που είχε μεγάλη εμβέλεια και μιλούσαμε οι πειρατικοί σταθμοί που κάναμε, μιλούσαμε μεταξύ μας στα FM. Και ακόμα μας ο κόσμος. Αλλά η έχνια μας ήταν να βάλουμε τραγούδια και εκπομπές των καιρών. Ήταν να μιλούμε μεταξύ μας και να κάνουμε το που μας δυνατόν, να πιάνει μακριά, να μιλούμε ο ένας με τον άλλον. Όπως έκαναν και οι αδιούχοι, οι ραδιορασιτέχνες, αλλά σε παράνομα. Στα FM απογορεύετουν κανονικά. Και εγώ και πολλοί άλλοι κατασκευάσαμε πομπού και μιλούσαμε μεταξύ μας και σιγά σιγά ήρθε η τάση να βάλουμε και μουσική. Εφόσον είχαμε το μομπό και ακούγαμε μας ο κόσμος, βάλαμε και μουσική, βάλαμε τραγούδια. Πώς είναι εμβέλεια αν είχαν τούτη? Ο πιο καλός που είχα, που τον έκανα το 80, επειδή ήμουν και εμείς είχαμε πάει σε τριόροφη πολυκατοικία στη Λινόπετρα, στο συνηγισμό, πιάνε το Πεντάκομο ως τον Ήψονα. Ήταν είχε 20 χιλιόμετρα από εκεί παραπάνω, μεγάλη εμβέλεια. Ήταν πολλά επιτυχία και ο κομπός, είχε πολλά μεγάλη εμβέλεια. Έτυχε το 1980 έκαμε απεργία το ΡΙΚ, νομίζω ένα μήνα. Δεν είμαι πολύ σίγουρος, αλλά έκαμε πολλή απεργία. Και δεν έκαμε εκπομπή. Έκατσα στη συχνότητα μου, πάσα στη συχνότητα του ΡΙΚ, 97,2 και με ούλοι λίπεσος. Τι έκανες, τι έλεγες? Φέρναμε μου αφιερώσεις από το σχολείο του αρφού μου και από κολλούες, που αφιέρωνε ο ένας μαθητής στη μαθήτρια. Στις παγκές ελληνικές ταινίες. Ναι, αφιέρωνε ο ένας του άλλου και βάλαμε μουσική. Είχαμε καζετόφωνο και βάλαμε τραγούδια. Είχαμε δυο καζετόφωνα, το ένα να βρίσκεις τραγούδια και το άλλο να βάλεις, να παίζεις. Και παίζαμε τραγούδια τα τραγούδια που θέλει ο κόσμος και άλλα και τις αφιερώσεις. Σε μια από τις αφιερώσεις, δηλαδή, φέραμε μια αφιέρωση που έγραφε αφιερώνουμε στον καθηγητή μας τάδε, το τραγούδι είναι ένας γέρος εξιντάρης. Έπεβαλα του. Έτσι άκουσε το καθηγητή εκείνος του αρφού μου, άκουσε τον άλλος μαθητή και είπεν τούτο. Πήγαινε στην αστυνομία, ήρθε η αστυνομία και παραλάβαμε με. Δηλαδή την πάτησες. Ήρθε ο αρφός μου που βουρητός το πρωί του Σαββάτου, πήραμε και Σαββάτου στο σχολείο. Ρε, να έρθει η αστυνομία σε πιάσει, έχω στον μπομπόν, έχω σαν μπομπόν. Ήρθε η αστυνομία, γυρεύκα μπομπόν, έβρισκασαι. Αλλά τελικά για να ησυχάσω τα πράγματα, το έκανα σε έναν παλιό που είχα. Πέρασε η ώρα όμως. Ήταν το πρωί του Σαββάτου και εμείς την τεχνική πήγαμε η ώρα 11 παρα 10. Είχαν πρωινούς και τηλινούς. Πήγαμε 11 παρα 10 στο σχολείο. Πρέπει να πάω στο σχολείο, είχαμε διαγώνισμα ηλεκτρονικά και δεν πρέπει να το χάσω. Ήμουν καλύτερος μες στην τάξη και δεν πρέπει να χάσω το διαγώνισμα. Λέω αστυνομικούς, παιδιά, να χάσω το διαγώνισμα. Είναι που θέλετε να πάρουμε, να πάρετε ένα τους. Γίνεται άλλο. Πρέπει να πάρετε, να το χάσω λεωφορείο. Πήραμε μου λαντρόβερ. Πήρας διαγωνίσμα. Ωραία. Τούτα όσον αφορά τους πομπούς. Δηλαδή ήταν η μόνη σου περιπέτεια με αστυνομία? Η πρώτη και η μόνη? Κυνηγούσαν τον κόσμο, τους ραδιοπειράτες. Ναι, ήταν λίγο χαλαρή, αλλά σε μια φάση που είχαν πολλούς και έκαναν και παράσιτα. Έκαναν παράσιτα στις συχνότητες τις καλές και μπορεί, αν θέλασαν να κάνουν και παράσιτα στις συχνότητες του αεροπλάνου, ότι ήταν κοντά. Κινούσαν τους, ναι. Εχώναμε τις αντένες, προσέχαμε να δούμε, διότι οι αστυνομικοί βρίσκαν τον πομπό με ραδιογωνιόμετρο, με ένα μηχάνημα που βρίσκει πομπούς, όπως έκαναν οι Γερμανοί το 40. Το λοιπόν, και προσέχαμε μέσα στους δρόμους να δούμε αν έχει υπόψη αυτοκίνητα κυκλοφορούσιν, εχώναμε τις αντένες να έφερνονται κλπ. Και μας βρίσκουσιν. Δεν το χρησιμοποίησες το πομπό σου για πολιτικούς σκοπούς? Ούτε κάθε διάνοια και το τσοπαλό που ήμουν πολιτικοποιημένος δεν είχαμε τις σκέψεις. Να κάνουμε ένα έτσι fast forward και να βρεθούμε πλέον σε εποχές όπου από ενωτικός μετατρέπεσαι σε επανενωτικό. Θα κάνουμε μια μικρή στάση το 1993. Η έγνοια μου προηγουμένως ήταν η δουλειά μου κυρίως και η διασκέδαση. Δεν πολύ ασχολούμαι με πολιτικά πράγματα. Ήμουν και λίγο απογοητευμένος με τα πολιτικά πράγματα. Δεν έβλεπα να υπάρχει απελευθέρωση, διότι θέλαμε απελευθέρωση. Απογοητεύτηκα από τη Δημοκρατία ως Ερμόν και εντάχθηκα στους νέους ορίζοντες του Κουτσού κιόλας. Πήγες σε πιο δεξιά. Στην νέα πορεία του Χαρτσότη, καλό. Όχι, δεν ξέρω την νέα πορεία. Έκαμε ο Χαρτσότης κίνημα, δεν ήταν κόμμα. Ήταν σαν το κίνημα, σαν την οργάνωση, η νέα πορεία. Το 1993 έγινε και η πρώτη πορεία των μοτοσυκλετιστών, η οποία οργανώθηκε και χρηματοδοτήθηκε και από την Αρχιεπισκοπή. Και
η έγνοια μας ήταν να γίνει ένα σούσουρο, μια φασαρία, κάτι. για να πάρουν είδηση οι ξένοι ότι θα υπάρχει ένα πρόβλημα και να γίνει κάτι τέλος πάντων, διότι υπήρχε η απόλυτη... Η λογική του ηφαιστείου. Ναι, υπήρχε η απόλυτη ησυχία. Και θέλαμε να γίνει η επανάσταση, η πόλεμος, ξέρω εγώ. Να γυρίσουν οι κάμερες πάνω μας. Ναι, να γυρίσουν οι κάμερες πάνω μας. Λοιπόν, ξεκίνησαμε που Λεμεσόν, πήγαμε στην Ευρύχου και συνεχίσαμε παράλληλα με πράσινη γραμμή, ρέξαμε που Ήσουν μοτοσυκλετιστής. όχι, πια δανεική. Πια δανεική που φέρουμε ο Γιώργο. Φυσικά με την ελληνική σημαία, με τον ιστό, στην Ευρύχου πήγαμε στην Εκριζόνη, ήταν το καιρό που άρχισαν τα Ηνωμένα Έθνη και ελιανίσκασαν το στρατόν τους και ένιξαν, μες στα φυλάκια τους ήταν όφτσερα. Και τα δικά μας όφτσερα, πήγαμε στο ένα χορκό τουρκοκυπριακό, Άγιος Γεώργιος. Ευρύχου περιοχή. Το λοιπόν, πήγαμε μέσα, ήταν εγκατελειμμένο. Έσβησε η μοτόρα, έμεινε. Φιαούλια είχαμε. Και η σημαία ελληνική πάνω. Τώρα είναι έρθει ο στρατός του Τούρκου να συλλάβει. Τελικά ήρθε ο μηχανικός ο Αρτέμις, νομίζω πέθανε τώρα, μακαρίτης. Ξεκίνησε μου μοτόρα και φύγαμε. Πήγαμε στη Δένια, είχαμε και ένα τζιπ μαζί μας. Στη Δένια πήγε τον τζιπ στην Εκριζόνη και ξυρίσουσε μια που είναι τις ταπέλες που γράφουν «Σέρχεσαι στην Τουρκική Δημοκρατία της Βορειάς Κύπρου» και ξέρω εγώ. Ξυρίσουσε μια ταπέλα που είναι και βάλανε πάνω στον τζιπ για λάφυρο. Πήγαμε στο Λίτρα Πάλας. Εν τω αξί ακολουθούσαμε μας τα Ηνωμένα Έθνη και ζούσαν την ταπέλα διότι ζούσαν την Ρούσκη. Πήγαμε στο Λίτρα Πάλας. Το Λίτρα Πάλας, δεν ξέρω αν το έφτασες, αν το θυμάσαι, είχε πύλη. Σιδερένια πύλη με στερματοπλέγματα και από το σπίτι της εργασίας, που δεν υπήρχε περίπτωση να ρέξει κάποιος. Ήταν καρφωμένοι, έκλεισαν την πύλη, πήγαμε κοντά, σύρναμε πέτρες στους Τούρκους, αλλά δεν μπορούσαν να πάμε πιο κοντά. Ήταν μακριά οι Τούρκοι. Η πύλη ήταν ακριβώς και που τελειώνει το σπίτι της εργασίας. Λοιπόν, το σπίτι της εργασίας και των καιρών ήταν χαλαμάντουρο. Το μισό ήταν που μποτσίπανταν της πύλης και το μισό που μποδάμαντα. Πήγε και ο κλωτσές της πόρτας, έσπασα την, μπήκα μέσα, πήγε και ο κλωτσές της άλλης, έφτιαγαν άλλη μπάντα. Που την άλλη μπάντα της πύλης. Ακολουθούσαμε όλοι. Πήγαμε κοντά στους Τούρκους και σέταμε πέτρες. Και οι Τούρκοι αστυνομικοί, ήρθαν και εκεί σέλαβαν και οι πέτρες. Δεν είχαν πολίτες, νομίζω. 93 καλοκαίρι. 93 καλοκαίρι. Εγώ όπως πάντα με τις κάμερες και τις φωτογραφικές να βγάλω ταινίες. Όπως πάντα. Σε κάποια φάση βαρεθήκαμε. Είχε βιντεοκάμερα. Ναι, βιντεοκάμερα που μου τη φέραν να εισάζω και πήρα στους Τούρκους. Ευκήκα, έμουνταρε με ένα συνταμάρχη των Ηνωμένων Εθνών, έρπαξε μου η κάμερα, έβαλα τις φωνές, έμουνταραν τον, πιάν του την, εδώ πια την πίσω. Διότι διαφορετικά ήταν να πληρώνω 600 λίρες κάμερα. Έφυγαν που το Λίτρα Πάλας πήγαινε Αθιένου, που η Αθιένου πήγαινε στη Δερίνια. Στη Δερίνια, δεν ξέρω πώς τώρα, ήταν διαφορετικά. Υπήρχε το φυλάκιο του Τούρκου και όπου σκόθηκε ο Σολομός Σολομού. Υπήρχε ένας ποδόδρομος που χρησιμοποιούνταν τα Ηνωμένα Έθνη και εμείς είμαστε το δικό μας το φυλάκιο, σε υψωμά και ήταν κατηφορικός ο δρόμος. Δίπλα από φυλάκιο τους Τούρκους είχε μια αγακία. Πια χώστηκα δίπλα από την αγακία και βγάλα ταινίες και φωτογραφίες. Και οι άλλοι έρχονταν από πάνω, ήταν πέτρες τους Τούρκους. Οι Τούρκοι σε κάποια φάση έρχονταν να συναντούνταν σε κάτι και λεωφορεία, λοκάτσιες, πρασινοσκούφιες. Έβλεπα τους που μαζευκούνταν σε κάποια φάση οι Τούρκοι έκαναν του προς τα πάνω. Και βούρουσαν όλοι εφιάσει. Οι Τούρκοι βασούσαν κάτι ξύλα έτσι μακριά. Έμειναν τελευταίους. Βούρουσαν να φύγω. Πρόλαβε μέρα θα έδωκε μια παστηράση και μια παστοσέρ. Σε κάποια φάση γύρω στο 2000 θα έλεγα αρκεψά και θυκευάζα τον πολίτη. Μάλλον αρκεψά και συνειδητοποιούν ότι διότι υπήρχε πιο πολλή πληροφόρηση, υπήρχαν δορυφορικά κανάλια, παραπάνω εφημερίδες και αρκεψά και κάνα βιβλίο. Αρκεψά και συνειδητοποιούν ότι με την αντιπαράθεση και με την ένταση θα τα καταφέρουμε. Μες στην εφημερίδα, μες στον πολίτη θυκευάζα τη στήλη της Σευκιούλ, η οποία ανοίξε μου πολλά μάτια μου. Ναι. Λόγω, με εκείνα που έγραφε αντικειμενικά, γενικά, τις ιστορίες του πολέμου, τις βαρβαρότητες, τις ιστορίες φιλίας και από τις δύο πλευρές, συνειδητοποίησα σιγά σιγά ότι δεν είμαστε μόνο εμείς τα θύματα. Ήταν και οι Τουρκοκύπροι τα θύματα, είχαν και οι Τουρκοκύπροι θύματα και ότι οι Τουρκοκύπροι
υποφέραν και εκείνοι. Ενώ μέχρι τότε θεωρούσα ότι ήταν κακοί, όλοι θέλαν τη διχοτόμηση και με βοήθεια της Τουρκίας καταφέραν τα. Και ότι εμείς είμαστε Τα μεγάλα θύματα. τα μεγάλα θύματα, οι πολιτισμένοι, Έχουμε όλο το δίκαιο του έχουμε κόσμου. όλο το δίκαιο του κόσμου και το πράγμα αρκέψε και τραγωνιέται μες στο μυαλό μου. Χαλούσε το Ναι. οικοδόμημα. Λοιπόν, συνέχισα να θυκευάσω σε άλλα πράγματα, μετά ήρθε και το ίντερνετ. Όχι, δεν ήρθε ακόμα το ίντερνετ. Ακόμα είχε να έρθει το ίντερνετ, αλλά... Ήρθε, αλλά μπορεί όχι, να ήρθε, όχι, sorry, ήρθε. Ναι, είχε έρθει το ίντερνετ. Ναι, ναι, ήρθε από το 96. το 95-96. Ναι, ναι, και έβλεπα, θυμούμαι ένα πράγμα που με εντυπωσίασε, που με ταρακούνησε αρκετά. Ήταν μια είδηση που είδα για τη Βόρεια και Νότια Κορέα ότι ανοίξαν ένα πέρασμα και είχαν επικοινωνία, μια μερική επικοινωνία. Και υπήρχε αισιοδοξία ότι ήταν να ξεκινήσει μια διαδικασία ενοποίησης της Κορέας. Και το δημοσίευμα που το είδα από κάποιες εγγλέζικες εφημερίδες, στείλα το μέσω του ίντερνετ σε τουρκοκυπριακές εφημερίδες και έγραψα τους εμάς πότε είναι έρθει η σειρά μας. Το σημαντικότερο γεγονός που ούλα ήταν και πριν που γύρω αρκεψα και αισθάνομαι ότι πρέπει να κάνουμε κάτι, κάποιο είδους συνεργασία, κάποιο είδους συμφωνία με τους τουρκοκυπριούς. Αλλά εκείνο που με όθησε και που με βοήθησε πολλά ήταν το άνοιγμα των φραγμάτων το 2003. Μάλιστα. Το 2003, επειδή παρακολουθούν τα πολιτικά πράγματα της τουρκοκυπριακής πλευράς, παρακολουθούν αρκετά ούτε ο ίντερνετ πλέον. Και Έκαναν τη μεγάλη τους επανάσταση. ναι, το- έβλεπα τις διαδηλώσεις, ξέρω εγώ, ιδίως όταν έβλεπα και τις διαδηλώσεις που λες, λέω και εγώ, ήρθε η ώρα. Να κάνουμε κάποια συμφωνία. Κατεβάζαν τον τεχτά, σημαίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα. Και κυπριακές σημαίες, και όχι κυπριακές Κυπριακές σημαίες. σημαίες, ο τεχτάς κάτω. Ε, Ήταν ο Ερτογάν υπέρ της ναι, ναι, λύσης τότε. ακριβώς έβλεπα τις δηλώσεις του Ερτογάν και να λέω, άλλαξε και η Τουρκία. Η Τουρκία θέλει λύση. Οπότε, Είσαι σε άλλον καράβι. μάλιστα, ιδίως όταν άνοιξαν τα φράγματα και μπόρεσα και πήγα και από εκεί, είδα τον κόσμο, να κατάλαβα ότι δεν ήταν... Με διαφορές. Κατάλαβα ότι δεν ήταν άγριοι μουσάτοι με χαντζάρες, αλλά κανονικά πλάσματα. Και έκανα και φιλίες και λοιπά. Που την αρκή, που των καιρών, ήθελα να εκατοθώ στο επανενωτικό κίνημα, δεν είχα διασυνδέσεις. Δεν είχα διασυνδέσεις τίποτε. Αλλά γνώρισα κάποια πλάσματα, τον Άλκιν τον Σαρίν και άλλους, τον Μακαρίν τον Χρήστο. Κάμενοι στη Λεμεσόν μια οργάνωση που ονομάζεται Lim for Peace, Lima Soul for Peace. Και προσπαθούν να ανοίξουν τα μάτια του κόσμου με δικές μας ενεργείες, τελείως ανεξαρτήτες. Πλέον ο Άλκης να τυπώσουμε φυλάδια. Και προσπαθήσαμε, άρχισα να αρθρογραφούσα κιόλας, στέλνα στην Αλήθεια και στον Πολίτη, ύστερα με το Facebook έγραφα και μέσα και καμπόσα, υπέρ της λύσης και επανένωσης. Πώς σε αντιμετώπισαν οι παγιοί σου οι φίλοι, Κοίταξε, που ουσιαστικά, εντάξει, διατηράς την αγάπη σου προς την Ελλάδα και στα ιδανικά του ελληνισμού, το καταλαβαίνω. Την ίδια ώρα όμως βλέπω ότι βάλεις πιο ψηλά την κυπριακή μας υπόσταση, ότι πρέπει να ζήσουμε μαζί, βάλεις μπροστά την ειρήνη. δεν έχουμε επιλογή, διότι πρέπει ο κόσμος να συνειδητοποιήσει ότι δεν ζούμε στη ειρήνη, ζούμε σε κατάσταση κατάπαυσης του πυρός. Κατάπαυσης του πυρός. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να γίνει μια Ο στρατός κρίση. είναι μέσα. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να γίνει μια κρίση. Πρέπει να κάνουμε ο μοναδικός τρόπος για να επιβιώσουμε στην Κύπρο και να πάει ο τόπος μπροστά και να έχουν τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας μέλλον, είναι μόνο με τη συνεργασία με τους Τουρκοκύπριους. Τούτο που δεν καταλαβαίνει ο κόσμος γενικότερα, Αντρέα, είναι ότι ο φυσικός μας σύμμαχος σε τούν τον τόπο, ο φυσικός μας σύμμαχος, ο πραγματικός μας σύμμαχος, που έχει τα ίδια συμφέροντα με την ελληνοκυπριακή κοινότητα, είναι η τουρκοκυπριακή κοινότητα. Πλέον ακριβώς έτσι είναι. Οι Τουρκοκύπριοι δεν θέλουν να απορροφηθούν από την Τουρκία. Δεν θέλουν... Ακριβώς. Η ταυτότητα των Τουρκοκυπρίων είναι κυπριακή. Τα ήθη και θύματα τα ίδια με τα δικά μας. Ο χαρακτήρας του σχολείου του είναι κοσμικός, Έτσι. της κοινωνίας κοσμικός. Είναι ο φυσικός μας σύμμαχος και οφείλουμε να τους δούμε σαν Κύπριους και Τσίνους, να συνεργαστούμε μαζί τους. Τώρα είναι δύσκολα πράγματα πλέον, αλλά τον καιρό που ενεκατώνουν και βούρουν έντονα, υπήρχε μεγάλη ελπίδα ότι ήταν να πετύχουμε κάτι, ήταν πανέτοιμοι. Έχουμε αποτύχει, τους έχουμε απογοητεύσει Πλήρως. αρκετές φορές, ειδικά το 2004 με το υπερβολικό αποτέλεσμα. Που το 2004 απορρίφθηκε το σχέδιο. Εγώ δεν είχα χάσει τις ελπίδες μου. Μάλλον δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο κακό έγινε η νίκη.
Ναι. Εγώ εκείνο το καιρό δεν είχα συνειδητοποιήσει. Πιστεύαμε ότι Να με βρεθεί μια μια- αλλαγή, να φύγει ο Τάσος, Ναι. να τα καταφέρουμε, να το ξαναφέρουμε. Εκείνο το πράγμα έβαλε με πιο έντονα στο επανενωτικό Ναι. κίνημα. Ενεκατώθηκα Και παραπάνω, έκανα πολλές γνωριμίες. Δεν υπήρχε πλέον εκδήλωση ή διαδήλωση που να μην πάω. Αρθρογραφούσα πιο έντονα και στις εφημερίδες και στο Facebook. Μάθαμε αρκετός κόσμος, χτύπα ξύλο. Είχα την ελπίδα ότι κάτι να γίνει, κάτι να γίνει ρε κουμπάρε, κάτι... Φτάσαμε πάρα πολλά κοντά και το 10, Μάλιστα. όπου ήρθε ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ και ζήτησε από τους ηγέτες να υπογράψουν μια ενδιάμεση συμφωνία. Θυμούμε τα καλά. Ε, Είμαστε για μέσα στην οδό Λίδρας, όποτε που ήρθε ο Γενικός Γραμματέας, αλλά και σε άλλες περιπτώσεις είμαστε για μέ να μας βλέπουν ότι υπάρχει κόσμος που θέλει λύση και επανένωση. Μετά γίνηκε το κίνημα United Cyprus Now για να δείξουμε του κόσμου ότι και τους ντόπιους και τους ξένους ότι υπάρχει μια μεγάλη μάζα του λαού που θέλει τη συνεργασία με τους Τουρκοκύπριους και λύση και επανένωση. Και σιγά σιγά το κίνημα United Cyprus Now εδράτιασε. Ναι, ήταν δυνατό. Βγαίναμε στην οδό Λίδρας που μερικά άτομα γίνηκαμε χιλιάδες και πολιτικοί ερχούνταν και δημοσιογράφοι. Ήταν και η προσμονή του. Και η προσμονή, βλέπαμε ότι ήταν ήταν ο Ακιντζή. ερχούνταν που οι Τουρκοκύπροι, εμείς και κάναμε μια αλυσίδα για με κόσμος, χαμός που γίνεται. Υπήρχε μου ενθουσιασμός. Ήταν ο Ακιντζή, Ανδρέα. Ναι, Ήταν ο Ακιντζή, έδια μας ελπίδες. Ήταν ο Αναστασιάδης, ο οποίος έδειξε το 2004 να παίρνει μια άλλη στάση. Μάλιστα. Οπότε ήταν φυσιολογικό να έχουμε ελπίδες. Και έρθει ο Μπάιντεν και κούτισαν τους. Επίσης, το μεγάλο κόμμα της αντιπολίτευσης, το ΑΚΕΛ, ήταν ας πούμε υπέρ της λύσης, δεν θα σου κάνουν πρόβλημα. Οπότε οι ελπίδες μας ήταν ακριβώς τεράστιες και έφαμε και άλλη μια φορά τα μούτρα μας. Πέσαμε από τα σύννεφα. Και η απογοήτευση ήταν τόσο μεγάλη που σταματήσαμε να κάνουμε πλέον. Ναι, δύσκολο πλέον και δύσκολο να μας εμπιστευτούν πλέον. Νομίζω συνεχίσαμε και μετά και κάναμε εκδηλώσεις, αλλά ρεά και πού. Ναι, πλέον είναι μεμονωμένες, έχουν χάσει την εμπιστοσύνη τους οι Τουρκοκύπροι. Μια πολλά καλή εκδήλωση που κάναμε πορεία από το γραφείο του Ακιντζή ως το προεδρικό του Αναστασιάδη. Μαζευτήκαμε πάρα πολύ και αμέσως στα γραφεία του Ακιντζή και ευκαιρία και μίλησε ματσόλας και έκαναμε τη μετάφραση ταινής. Και κατέληξε στο προεδρικό. Ναι, πήγαμε που την οδό Λίδρας, συνεχίσαμε παρπαϊτή και πήγαμε στο προεδρικό. Ή μπορεί να ήταν και ανάποδα. Όχι, στο προεδρικό μου κατέληξε, γιατί ήταν καθυστερημένος και φτάσα στο προεδρικό. Εντάξει, θυμόμαι μια φορά χαρακτηριστικά την ημέρα που είχαν εκλογές στο δεύτερο γύρο των περασμένων προεδρικών που έχασε ο Ακιντζή, που ήμασταν μαζί. Πριν να πάμε σε αυτή τη φάση, όταν υποβάλλαν την υποψηφιότητα του Ακιντζή, πήγες με τη Ξένια. πήγαμε 4 άτομα, εγώ η Ξένια, ο Καραγιώργης και ο Πίκης, νομίζω. Πήγαμε στην ανακήρυξη της υποψηφιότητας του Ακιντζή, η οποία έγινε σε μια αίθουσα μεγάλη κοντά στον Παϊράκ. Χιλιάδες κόσμος, Τουρκοκύπριοι και 4 Ελληνοκύπριοι. Και ήρθε μια κορούα να λέει μας, έφερε κάτι χαρτιά να συμπληρώσουμε. Λέω τους εμείς δεν μπορούμε να γραφτούμε, αφού είμαστε Ελληνοκύπριοι και μείνουμε και χώρα έτσι. Και που να ήξερε... Και χώρα έτσι. Και που να ήξερε ο Σουτζής τι έκανε τα προηγούμενη 20 ετία. Που θέλεις να περάσεις τα φράγματα με τα όπλα. Μετά, όπως είπες και εσύ, την ημέρα των ανακοινώσεων των αποτελεσμάτων είμαστε στη Λευκοσία με παρέα και ακούαμε τα αποτελέσματα και αρχικά ήταν αισιόδοξα σε μια φάση λέει ο Λεωνίδας δεν τέλεστε. Δεν μπορεί να είναι Λεωνίδα. Έπιε μην ταινίς λέει από το τηλέφωνο και λέει ότι προκείται το Τατάρ. Και ύστερα από 5-10 λεπτά μείναμε. Και έχουμε και τη χαρακτηριστική φωτογραφία στο τέρμα της Λίδρας που είμαστε περιλήπη. Και εκείνη τη φάση πάμε να τελειώσουμε. Εντάξει, τα φόπλακα έμπαικαν και με την εκλογή Χριστούδουλη. Ναι. Και αυτό μας φέρνει, Ανδρέα μου, στο επίμαχο ζήτημα της σύλληψης σου που τις κατοχικές αρχές, που υπό κανονικές συνθήκες θα περίμενε κάποιος ότι κάπως θα σου άλλαζε και την φιλοσοφία και την νοοτροπία
την επανερωτική και την ειρηνική, ότι θα σου έλεγε, ας πούμε, τούτη εμπειρία, ότι να, δες τι μου έκαναν, άνθρωπος που παρεύχω για την ειρήνη, για την επανένωση, και φέραμε μέσα στην κατάσταση να με φυλακίζουν για πόσες μέρες, πάνω από 39 μέρες. Δεν καταφέραν να σου κάνουν σοβαρή δίαιτα φυσικά. Όχι. Τίποτε, όπως η πία ευκήκα. Διότι Ήταν καλό το φαΐ. ακούσα ότι παράγγελες πολύ φαΐ έξω. Εντάξει, σίγουρα προσπαθούμε τώρα να το κάνουμε πιο ελαφρύ, αλλά σίγουρα μια τραυματική εμπειρία. Και οι φίλοι σου τότε περάσαμε δύσκολα στην αγωνία και μας το έφερε ξανά στην μνήμη μας η περιπέτεια δική σου, η σύλληψη των 5 Ελληνοκυπρίων τώρα, που και εκείνοι όπως εσύ παίζετε κάπως θύματα μιας έντασης. Μάλιστα. Λοιπόν, όλος ο κόσμος παραξενεύκεται γιατί με συλλάβανε έναν άνθρωπο που παλεύει για την ειρήνη και επανένωση. Η ιστορία ξεκινά από τον καιρό του United Cyprus Now. Όταν σε μια από τις εκδηλώσεις που κάναμε για μέ, έφκαλα μια φωτογραφία αγκαλιά με τον Ασίμα Κάνσοη, τον γενικό γραμματέα του Ρεπουμπλικανικού Τουρκικού Κόμματος, ο οποίος τον καιρό νομίζω ήταν βουλευτής τους ή υποψήφιος βουλευτής ή μπορεί να είναι και υπουργός. Έφκαλα μια φωτογραφία αγκαλιά. Είχαν εκλογές οι Τουρκοκυπροί. Πιάνε τη φωτογραφία είναι οι αντίπαλοι του Ακάνσοη. Ήβρασε φωτογραφία δική μου με τα στρατιωτικά. Και κυκλοφορήσαν την μέσα στο τουρκοκυπριακό Facebook οι φανατικοί τους, οι που για τους διασπλώνουν τον κόσμο, για να σπλώσουν τον άνθρωπο να μην τον ψηφίσουν. Και γράψαν του τους Έλληνες που θέλετε να κάνετε επανένωση μαζί τους. Και είναι ένα σούσουρο τον καιρό. Μιλούμε για το 17 ή το 16. Αλλά όπως φαίνεται, οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες είχαν γραμμένο από τον καιρό. Όπως ξέρεις, εγώ μες στο Facebook βάλω τα πάντα, ό,τι κάνω βάλω τα πάντα. Και στις εκδηλώσεις και στις εκδηλώσεις τους. Οπότε, παρόλο που είμαι φανατικός υπέρ της λύσης και επανένωσης, εν τούτης είχα μείνει εθελοντής εθνοφυλάκας. Γιατί έμεινα εθελοντής εθνοφυλάκας, εκτός του ότι πιστεύω, μπορεί να διαφωνήσω με πολλούς φίλους, αλλά που τη στιγμή που υπάρχει μια ανώμαλη κατάσταση, οφείλουμε να προσέχουμε την άμυνα μας. Οφείλουμε να είμαστε έτοιμοι. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Οπότε, και το πιστεύω το. Το λοιπόν, εκτός τούτου, στην εθνοφυλακή, η εθνοφυλακή κάθε χρόνο κάνει σκοπευτικούς αγώνες. Και μπήκαμε στη σκοπευτική ομάδα, ανακάλυψα ότι έφτιαξα σημάδι, άρεσε μου η κουβέντα. Και κάθε χρόνο πήγαινα στους σκοπευτικούς αγώνες. Και άρεσε, είναι κάτι που μου άρεσε. Κάναμε κάθε χρόνο προπονήσεις να βελτιώσουμε το σημάδι μας και πήγαμε κάθε χρόνο στους αγώνες για να δούμε ποιοι είναι οι καλύτερες σκοπευτές. Οι καλύτεροι είναι κάτι παφίτες. Ο φίλος μου ο Μιχάλης. Λοιπόν, έβαλα τις φωτογραφίες που τις προπονήσεις με τα όπλα, ποζάρισκα με τον G3 κλπ. Τούτοι που οι μυστικές τουρκικές υπηρεσίες που παρακαλούσαν εσύ, βλέπασαν ότι που τη μια πήγαιναν στις εκδηλώσεις και στις διαδηλώσεις υπέρ της λύσης και επανένωσης, που την άλλη να κάνουν με στρατιωτικά θέματα. Και αν κάνει που ήμουν εθνοφυλακάς, ασχολούμαι με την στρατιωτική ιστορία, να μελετούσαμε τα γεγονότα του πολέμου και είχαμε γκρουπ που γράφαμε για τις επιχειρήσεις. Βλέπουν και καμιά ανάρτηση σου που δηλώνεις ελληνόφρονας. Ναι, η φωτογραφία με την ελληνική σημαία που ξεποσπεί μου 25 Μαρτίου. Το λοιπόν, λάλλον σου τούτος κάτι δεν πάει καλά. Οπότε, όπως φαίνεται παρακολουθούσαμε και πριν, 8 μήνες πριν να με πιάσουν, ήρθε ένα αξιωματικός της αστυνομίας, δικός μας, τηλεφώνησε μου στο μαγαζίν, βρεθήκαμε στην κεντρική αστυνομία της Λεμεσού και λέει μου, μην παίρνεις κάθε λίγο ποτσί στα κατεχόμενα. Γιατί παίρνεις? Λέω του, έχω φίλους μου, θέλω να παίρνεις το χορκό μου, αγαπώ το χορκό μου, θέλω να παίρνεις. Να μην παίρνεις λίγο, παρακολουθάσαι, η μυστική τουρκική αστυνομία θα σε συλλάβω. Λέω του, μας επελώς, λέω του, έγινε έτσι πράγμα. Εγώ είμαι υπέρ της λύσης και επανένωσης. Ο Ελαλίμου του τη θεωρούν ότι σε κατάσκοπο και θα σε συλλάβω. Δεν παίρνεις. Εγώ θα πιένω και δεν μπορούν να μου κάνουν τίποτε, λέω του. Μην πάει δηλαδή μου ότι θα σε συλλάβουν και θα γίνει σούσουρο, θα γίνει πρόβλημα πολιτικό. Ούτε που τον έβαλα υπόψη. Συνέχιζα πιέντα, κανονικά. Δεν μου κάναν τίποτε. Σε μια φάση των Αύγουστον του 22, που είχαμε πάει παρέα δύο αυτοκίνητα, για να μπορούμε να επικοινωνούμε ο ένας με τον άλλον, επειδή δεν έπιανα τα τηλέφωνα, είχαμε τα σύρμα τους. Και μίλω με τα σύρμα του αυτοκινήτου μου, μιλούμε με τα σύρμα του Σερκού που τους έδωκα τους άλλους. Για να τους λέω τον δρόμο, διότι δεν θα χαθούν οι άλλοι, είναι εξεράση. Λοιπόν, εμείναμε έναν τόπο στη Γαλάτια,
τον οποίον τόμον εξήχασα τον ασύρματον το πόρταπολ. Άικα τον τζαμί, δεν το πήρα είδηση. Ούτε αθήμουν ούτε τον άικα. Φύγαμε. Τούτον ήταν 15 Αύγουστου. Την επόμενη φορά που πάρω κάτι φίλους μου Καλαμαράες να δουν τα κατηχόμενα, το χορκό μου κλπ. Σταμάτησε με αστυνομία του στο Πέργαμος. Θέλει η αστυνομία σου μιλήσει, άλλη μου. Δεν που θέλει η αστυνομία. Κάτι θέλει. Περίμενε. Πέρασε την ώρα. Αλλά μου να πάει στο αστυνομικό σταθμό του Πρασκιού και να έρθουν αστυνομικοί να σου μιλήσουν. Κάνουμε τη στράτα, πήγαμε στο αστυνομικό σταθμό του Πρασκιού. Δεν αισθάνθηκα με παραμικρόφωνο, ούτε είχαμε παραμικρέκια. Τι θα μου κάνω. Εγώ δεν έκανα τίποτα, είμαι αθώος. Πήγαμε στο αστυνομικό σταθμό του Πρασκιού, περιμέναμε. Όταν περάσει η ώρα, είπαν τους στα παιδιά, καθυστερούμε, πρέπει να φύγετε. Έμεινα μόνος μου. Με αυτοκίνητο μου. Δεν μπορούσαν να οδηγήσουν κοινοί, διότι δεν είχαν ασφαλεία. Έμεινα για μένα. Ήρθε η αστυνομία, πήραμε στον Άγιο Ανδρώνικο Καρπασίας. Ο λόγος ήταν, εκ των υστέρων τα μαθαίνω, ο λόγος ήταν διότι το ασύρματος βρεθήκε στη Γαλάτια, Καρπασία. Στο αστυνομικό σταθμό, στο Άγιο Ανδρώνικο, ήταν κάτι αστυνομικοί, ρωτούσαμε διάφορα άσχετα πράγματα, που έμεινες, που ήσουν και γιατί, ποιος ήρθε και επισκέφτηκεσαι στη Γαλάτια. Στα εγγλέζικα. Όχι, δεν ήξεραν τίποτε εγγλέζικα, ούτε ελληνικά. Φέρα διερμηνέα. Αλλά έξερα λίγα τουρκικά έξερα. Ξεχάσαμε να πούμε ότι στον αγώνα σου για την επανένωση αναγκάστηκες και μάθες και λίγα. Για να μάθω τουρκικά πήγα κάποια νυχτερινά μαθήματα από το 2004 στο 2009. Έφερες τα σε καλό σημείο. Ναι, αρκετά έκανα και καλό πράκτης που ήμουν στη φυλακή. Λοιπόν, ρωτούσαμε εκείνον τούτον το άλλο και καταλαβαίνανε που θέλει. Δεν καταλαβαίνετε γιατί. Πού το πάσει. Ξέρεις τίποτε, όλα τους. Ύστερα σε κάποια φάση συνειδητοποίησα ότι μιλούσα για ένα ασύρματο του. Είχαμε ένα ασύρματο λαό και μιλούσαμε. Πού είναι ο ασύρματο του, μέσα στο αυτοκίνητο λαό του. Πάμε στο αυτοκίνητο ίντερ. Εγώ λέω τους άλλους, δεν ξέρω, ξέχασα τον. Σπίτι μου, εν τούτος δαμέ, άλλο μου. Έδειξα μου. Α, εν τούτος. Πού τον έβρετε. Έφυγε στο στην Καλάτια δηλαδή. Και γιατί είσαι ασύρματο. Λέω, δεν μιλούμε με τον άλλο. Πήγαμε στο αυτοκίνητο, έκανα το φίλο και φτερό. Εξιά σου πω ότι μες στα γκρουπ του Facebook είχαμε έναν γκρουπ που αναλύαμε για τον πόλεμο κλπ. Ο φίλος μου ο Γιώργος, εσύ που πάεις κάθε λίγο ποτσίλαλη μου, θα πάει στο Παλέκυθρον να βγάλεις φωτογραφίες της περιοχής, διότι γράφουμε το βιβλίο του 226 και θέλουμε μια φωτογραφία της περιοχής να βάλουμε μέσα στο βιβλίο. Ευχαρίστως λάλο του. Έστειλε μου ένα χάρτη με σημειωμένες στις θέσεις του τάγματος του. Ήβρασε και με χάρτη. Το λοιπόν, τίποσα του. Το εκτός που γίνον, οπότε πήγαινα στα κατεχόμενα, εγώ τίπονα τους χάρτες της περιοχής, επειδή δεν δούλευε και το GPS, τίπονα τους χάρτες της περιοχής για ξέρω που παπαίνω και αυτό μου έγευα χάρτες. Πήγανε στο αυτοκίνητο, έκανα το φίλο και αυτό, έβρα χάρτες. Μέσα στην τρελή χαρά. Αλλά βράμε στοιχεία. Τον χώρο τους που χαμογελούσαν. Η πλάκα η μεγάλη ήταν, είχε ένα που ξέρει λίγα εγγλέζικα, πιάνε το USB που είχαμε στο ράδιο. Χάλιζα εγώ, USB για τραγούδια. Βάλε εγώ στο κομπιούτερ, τα folders, Καζαντζίδης, δίσκο, ρετρό, ελληνικά, ένα φόλτερ τραγούδια της εγώ κάνω. Αν τα και χωρίτω, κάνουμε έτσι. Και χάρτες, και το ίδιο, και ασύρματους. Χαρά στο πράγμα του. Τώρα λοιπόν, έλα λίγο, να σας πω καλά. Ο διερμηνέας τους έξερε άπτες τα ελληνικά. Λίγο ρε φάση τίποτα, δεν θα γίνει τίποτα. Ναι, μόνο για τα σύρματους, αύριο να σε αγικούσει λίγο. Το πολύ να σε βγουν πόψε μέσα. Πόψε μέσα, να το πάρε, κοβλήθηκα εντάξει. Ως ώρα 7 βάζουν το τηλέφωνο και μιλούμε με τους φίλους μου. Και λάβουν τους με φάση, δεν τα φύγουσι. Να με εξαπολύσουν, όπου και να με εξαπολύσουν, να με φάση πιάνει το τηλέφωνο. Ο άνθρωπος λαλεί μου ένας αφήγουσι, είχε ένα αστυνομικού το λοιπόν και έγραφε ένα αναφορά. Δηλαδή ο διερμηνέας, το τάδε πράγμα δεν το γράψει δηλαδή. Έτσι καταλάβαινε τα ούλα, καταλάβαινε κάποια. Το τάδε πράγμα δεν το γράψει δηλαδή, να μπερδέψουμε. Όλα δεν τα γράψω ούλα. Ρε μεν το γράψει δηλαδή του και είναι καλά, να τον μπερδέψουμε, να μπορούμε. Όχι να το γράψω. Δεν ξέρω γιατί πράγμα μιλούσα. Για τους χάρτες. Το χάρτη. Δεν ξέρω. Δεν καταλάβα. Ο χάρτης ήταν παράξενος. Τέλος πάντων, έγραψε, δεν απογράψε. Πήγαμε στο κρατητήριο του Τρικόμου. Έμεινα στο κρατητήριο του Τρικόμου 7 μέρες. Το κακό ήταν η απραξία, δεν έκανα τίποτε. Δεν είσαι το τηλέφωνο. Τίποτε. Και αμέ πήραμε την επόμενη μέρα στο δικαστήριο. Και βάλουν μου χειροπέδες για να πάμε στο δικαστήριο. Αντράπηκα, δεν μπορείτε να λέω να με δουν οι φίλοι μου με τις χειροπέδες. Αντράπηκα, μπορείτε να φανταστείς. Πάμε στο δικαστήριο του Τρικόμου, την επόμενη μέρα της σύλληψης μου. Μόλις πήγαμε στην αυλή, χωρώ γνώρια πρόσωπα. Ο Μεχμέτ, ο φίλος μου και άλλοι, οι τουρκοκύπριοι φίλοι μου. Τον είπα, αναχάρεψα.
αναθάρευσα που λαλείς, παίρνει μέσα ο δικαστής λαλεί 2 μέρες κράτηση. Ξαναπήραμε και ο δικαστής διδάξε 5 μέρες κράτηση. Σε εκείνη τη φάση είχε αναλάβει πλέον ο δικηγόρος μου ο Ντζέλ Ποελή, που είναι και δικηγόρος των 5 τώρα. Τον οποίο από ό,τι μου είπα συν, σύστησαν τους τον Ακιντζή του αρφού μου για να τον προσλάβουσει. Λοιπόν, νομίζω πως φαίνεται είναι ο καλύτερος δικηγόρος για ανθρώπινα δικαιώματα που έχω συμπούσει. Μπορεί και ο Ισούλη στην Κύπρο. Λοιπόν, λαλή μου έφασε, λαλή μου να διατάξουν άλλο 5 μέρες. 5 μέρες λέω του Πασουάρο μιλάς, 15 μέρες στο κρατήριο. 5 μέρες, λαλή μου, δεν το μπορεί να κάνω, να περάσουσει. Άλλες 5 μέρες στο κρατήριο. Έρκεψα, έπαιρνε πάνω στο γραφείο του, νομίζω ο διευθυντής της αστυνομίας του τρικό μου. Και ρωτάμε διάφορα σαν πράγματα. από την αρχή. Σαν από την αρχή. Πήγαμε το αυτοκίνητο μου ήταν στο Άγιο Ανδρώνικο. Πήγαμε στο αυτοκίνητο παρουσία μου να βγάλουν το ασύρματο από πάνω. Η αστυνομία ήθελε έξτρα 5 μέρες για να αναλύσουν τα δεδομένα που είχα μέσα στο τηλέφωνο, μέσα στη φωτογραφική, μέσα σε SD card που είχα spare, μέσα στο USB, είχα να μαγνητοφωνούι μητσίν και εκείνον να τον αναλύσουν. Θέλουμε μέρες δηλαδή ο αστυνομικός. Περάσαμε με τα δυσκολία σε 5 μέρες, δεν περνούσαμε τίποτε. Στα κρατηρία του Τριγόμου. Τριγόμου, ναι. Αλλά επειδή παίρναμε και ρωτούσαμε, κάνουμε ανάκριση και ξέρω εγώ, κάτι έγινε του τζάμε, παίρνανε παραπάνω ημέρα. Πρόβλημα με συμπεριφορά δεν είχα καθόλου. Και μάλιστα και την ημέρα που πήγαμε στο Άγιο Ανδρώνικο για να πιάνουν το ασύρματο, όταν στρεφούμαστε, ήμουν εγώ, ένας αστυνομικός άλλος, ο διερμηνέας και ο αρχηγός, ο διευθυντής της αστυνομίας του δικού μου. Όταν στραφήκαμε, πήγαμε που φούρνον, χώρασε δυο πίτες και τρόπιτες, πήγαμε στο γραφείο του, τρέπου καφέ και που τρώμε και κουβικιάζε όπως κουβικιάζε εγώ εσύ. Λάω του ρε άνθρωπε μου, λέω του. Εγώ είμαι υπέρ της λύσης και επαένωσης. Τι είναι τούτα που μου λέτε, είσαι κατάσκοπος δηλαδή. Λάω δώσω όφη μιλάς. Δεν είμαι κατάσκοπος. Το είσαι μέσα στρατιωτικά λάλη μου και έδειχνε μου φωτο... Είχα στην αφάκελο της Πασίν γεμάτο φωτογραφίες που έβαλαμε στο Facebook. Λοιπόν, έως πάντων η ανακρίση σε δουν το επίπεδο και σε δουν το κλίμα. Δεν υπήρχε θέμα. Αλλά μετά ξαναπήγαμε, λαλή μου δικηγόρος να διδάξει άλλη κράτηση. Αμάνα μου λάλο. Πάμε, λέει ο δικαστής 8 μέρες κράτηση. Αλλά κάθε φορά που διδάξει την κράτηση ο δικαστής λένε τους τσακαρίσκεται και την υγεία του, να μην πάθει τίποτε. Και προσέχασε, όχι όπως τώρα με τα πλάσματα που τους ταλαιπωρούσε. Πήραμε στο νοσοκομείο να μοχώς του, είχε μια γιατρενά, εν τω αξίπαιρνε και χαρτί ο δικηγόρος, που το γιατρό το δικό μου. Εξία σου πω ότι εγώ δεν είχα καμιά αίσθηση του κινδύνου, δεν έξερα απολύτως τίποτε που γίνεται, αλλά ποδά, ο αρφός μου επέλανε, βουραν πάνω κάτω, δεν μπορείτε να φανταστείτε την ταλαιπωρία που είχαν και ο ίδιος και οι φίλοι μου είχαν αγωνία. Η γιατρά να λέει μου, έχεις άπνοια. Δηλαδή, ναι, έχω άπνοια, λέω, κάποτε ξυπνώ η νύχτα. Επικίνδυνο λαλί μου, ο λαλί του αστυνομικού, ακούω τους που μιλούσαν, καταλάβαινε κάποια από τους που λαλούσε. Είχε άπνοια λαλί του, πρέπει, δεν μπορεί να μες στο κρατήριο, είχε γραγασία μες στο κρατήριο. Δηλαδή στο απόγεια της αστυνομίας. Λοιπόν, είχε άπνοια, πρέπει να πιάνει οξυγόνο. Δεν έχει οξυγόνο μες στο κρατήριο. Να σου μια μηχανή λαλί του, που να το βάλει πάνω στο ρεύμα και να έχει μάσκα να αναπνέει. Ούτε ρεύμα έχει μες στο κρατήριο λαλί, απαγορεύεται να αυτοκτονήσει επικίνδυνα. Πρέπει να κρατήσω τα μέλα στο νοσοκομείο. Το λοιπόν, έκανα τις 8 μέρες μες στο νοσοκομείο. Και τσάμε, ήταν οι συνθήκες του νοσοκομείου. Ήταν άλλο ένα παιδάκι, ο Χασάν, που έκαμε εγχείρηση μες στο ίδιο θαλάμο μαζί μου και έκαμε μου παρέα. Και είχα ο φρουρό, που με πρόσεχε, γιατί η φρουρό έλασα κάθε 12 ώρες νομίζω. Και φτιάχναμε την ημέρα έξω, κουβεντιάζαμε με τον κόσμο, καφέδες κλπ. Και την νύχτα παραγγέλαμε delivery. Τα λεφτά μου έβασαν την αστυνομία. Και άμα ήθελα κάτι, αγοράζαν το και αφαιρούσαν τα πουτσίνα που βάστου. Και δεν μου φάνουν τη σέντα. Είχαν αποφασίσει τούτοι, αν έκαναν τη διερεύνηση και συνειδητοποίησαν ότι δεν ήμουν κατάσκοπος. Θα έφερνα ψευδομάρτυρες και βάλουν ψευδοστοιχεία όπως κάνουν τώρα με τα πλάσματα και να με κρατήσουν για πάντα. Ή θα με κατηγορούσαν για κάτι άλλο. Αποφασίσαν να με κατηγορήσουν ότι εύκολα φωτογραφίες σε στρατιωτική περιοχή. Δεν τα φωτογραφίες εν τούτες. Κάνε μια πορεία από το δόρφαμα της Ρήνιας στην Αμμόχο στον Παρπαϊτή και κατά τη διάρκεια της πορείας που πήγαμε εύκολα φωτογραφίες εγώ δεξιά-αριστερά του δρόμου. Μα δεξιά-αριστερά του δρόμου τεκιασμένη Αμμόχωστος και γράφει στρατιωτική περιοχή απαγορεύεται. Ήβραν τις φωτογραφίες
Και λέει μου, εύκαλες φωτογραφίες στρατηγική περιοχή. Λέω του, ρε άνθρωπε μου, είναι τη στρατηγική περιοχή μου, λέει, αφού άμα είναι που μέσα επιτρέπεται και πόξε, απαγορεύεται, λέει, και αφού είσαι ταπέλες. Τους οι φωτογραφίες μες στο ίντερνετ, λέει ο δικηγόρος, υπάρχουν παντού. Απαγορεύεται, θα κατηγορηθείς ότι εύκαλες φωτογραφίες στρατηγική περιοχή. Ήταν μια εύκολη διέξοδος. Και υπήρχε παράλληλη διαδικασία της δίκησης στο Τρίκομο και στο στρατοδικείο της Λευκωσίας. Έπαιρναμε και στο στρατοδικείο. Στη δίκη του Τρικόμου, στο Τρίκομο, ο δικαστής είπε ότι η νομοθεσία λαλεί για κατοχή αστυνομάτων χωρίς άδεια είναι πεπαλαιωμένη από τους Εγγλέζους του 1958 και προβλέπει 100 λίρες πρόστιμο. Του καιρού. Δεν μπορούμε να αντιστοιχίσουμε με τώρα στα γεγονότα. Εξάλλου ο Ανδρέας λαλεί επαγγελματίας, δουλειά του, ασχολησάζει ασυρμάτους κλπ. Οπότε δεν θα το επιβάλλω ποινή. Θα κατασχεθούν οι ασυρμάτοι όμως. Οπότε μου επιβλήγει ποινή για τους ασυρμάτους. Το λοιπόν, και πήραμε πλέον, τέτοιος είναι 8 μέρες στο νοσοκομείο και μετακομίζουμε στις φυλακές, κεντρικές φυλακές της Λευκωσίας. Εγώ είχα τα καλά ύστερνα μέσα στο νοσοκομείο, κοπήκαν τα γόνατα μου πάλι των υστέρων έμαθα, είχε παλιές και καινούργιες κεντρικές. Πήραμε αρχικά στις παλιές τις κεντρικές, οι οποίες θυμίζαν εξπρές του μεσονυχτίου. Πήρε με ο Μουράτ, ο αστυνομικός, τον οποίο φιλέψαμε. Λέω του, ρε Μουράτ, που με φέρεις να φοβούμαι. Πήρε φώναξε τους Βαριάνους, δηλαδή ο Ανδρέας, φίλος μου, να προσέχετε να μέσα. Και είχε έναν που λαλεί μου, δεν το όνομα μου λαλεί μου, και αν σου πει κανένας τίποτε, μένεις σε 9 να σε προσέχουμε λαλεί μου. Λοιπόν, εφιάσει, έκαμε και αμέ, γράψαμε και αμέ, στοιχεία, τσακάραν τα πράγματα μου, εντωμεταξύ ο αρφός μου έφερνε μου κάθε λίγο ρούχα. Δεν το συνειδητοποίησα ότι μπορούσα να πλύνεις κάτω. Φέρνε μου δυο τσέντες, δυο χάνουν πακάτσι μεγάλες. Είχε αλογία που τσακάρεις και τα πράγματα. Λαλή μου, ρε, μα νομίζεις ήρθες διακοπές, λαλή μου. Να θυκαλέξω τα που πρέπει να σου τα άλλα να τα φύγεις δαμέ, λαλή μου. Και προς τιμήν του θυκαλέξαν όλα τα καθαρά, όλα τα καλά. Βάλαμε μια τσέντα και εδώ και μούτα. Λοιπόν, τα απόγευμα φορτώσαμε έναν κλούβα και πήραμε στις νέες κεντρικές. Οι νέες κεντρικές είχαν μόλις χτιστεί και ακόμα δεν ήταν σε φουλ λειτουργία ακόμα. Και ήταν καθαρά. Καμία σχέση με τις παλιές. Είχαν ψυγιούιζες των κρύων νερών και κάναμε τσάιν και καφέδες. Είχαν 3 ντους, 3 νηπτήρες, 3 τουαλέτες και είχε 2 air condition. Τα οποία δεν έσβηναν, γιατί ήταν με φωτοβολταϊκά. Λοιπόν, εκτός της απραξίας που είχαμε να κάνουμε τίποτε όλη τη μέρα, οι συνθήκες ήταν υποφερτές, ήταν καλές, δεν υπήρχε θέμα. Και το φάιν ήταν γινόν καλό. Catering, έρχεται το τρολούιν, με τα φαγιά μες στα πλαστικούθια. Γενικά η εμπειρία σου δεν ήταν τρομακτική. Όχι. Δεν ήξερα ότι που γίνεται ποδά, τα διαβήματα, ξέρω, εκ των υστέρων έμαθα ότι βρούσαν πάνω κάτω όλοι, ο αρφός μου ιδίως να κάνουν συνενέργειες, η κυβέρνηση, ο διαπραγματευτής μας έπιανε 3 φορές το Τατάρ τηλέφωνο. Δηλαδή του Τατάρ, έχουμε δικαστήρια, έχουμε νόμους και θα το δικάσουμε και με ξαναοχλεί και κλείνει το τηλέφωνο κατά μούτρα. Η κυβέρνηση πήγαινε στην Αμερικάνικη και στην Αγγλική πρεσβεία να μεσολαβήσουν. Δηλαδή τους Εγγλέζοι και αν είναι κάθε κόσμο που αλήθεια να περτέψουν εμείς, δεν μεσολαβούμε. Εν τω μεταξύ παίρναμε αναδιαστήματα στο στρατοδικείο και διατάσσαμε έξτρα κράτηση. 5 μέρες, 5-7 μέρες, 5-7. Σου πήγαμε στις 39. Όχι, πήγαμε στις 30. Το λοιπόν, στην τελευταία παρουσία, εν τω μεταξύ σε κάθε παρουσίαση στο δικαστήριο, ερχόνταν φίλοι μου, έκαναν μου αναήρθηκα πόξω από την αυλή και ήταν η μοναδική ευκαιρία που είχα να τους δω κιόλας. Αλλά δεν ήταν η κατάσταση όπως είναι τώρα τα πλάσματα. Εφήναμε οι φρουροί, κουβέντιαζα με τους φίλους μου, έβλεπα τους. Στην τελευταία δικάσιο μάλιστα ήταν και η κόρη μου και είδα την. Τουλάχιστον όταν με παίρναν στο δικαστήριο, παίρναν και λίγο η ώρα. Αλλά κάθε φορά είδασαν και άλλη κράτηση. Θέλουμε και άλλη ώρα να μελετήσουμε τα στοιχεία, θέλουμε και άλλη ώρα, θέλουμε και άλλο χρόνο η αστυνομία. Ο δικαστής αυτό μόλις λέει τους κάνει η επόμενη παρουσίαση, θα το κατηγορήσετε και θα επιβληθεί ποινή. Τελειώσει. Οπότε πήγαμε στην τελευταία φάση που ήταν να ανακοινωθεί η ποινή, που είχα συνταχθεί καμπός, οι φίλοι μου πόξω. Λέει ο δικαστής, ο Ανδρέας είναι οικογενειάρχης, επαγγελματίας, με λευκών ποινικών μητρών, έχει τόσες μέρες που μακριά από την οικογένεια του, ταλαιπωρείται, μπλα μπλα μπλα. Αλλά η άμυνα της πατρίδας είναι υπεράνω όλων και ο νόμος προβλέπει ότι φωτογράφησε στρατηγική περιοχή, ο νόμος προβλέπει φυλάκιση μέχρι 5 χρόνια ή 10.000 ευρώ πρόστιμο. Θα επιβάλλω το μήνυμο που μου επιτρέπει ο νόμος, ένα μήνα φυλακή που θα σε τρέχει με την κράτηση σου. Και νόμιζα να κάνω άλλο 3 ημέρες για να συμπληρωθεί ένας μήνας,
Αλλά όπως φαίνεται είναι ελορκάζαση την πρώτη εβδομάδα που έκανα στο Τρίκομο και έκανα αντί άλλους 3 ημέρες έκανα 10 μέρες και δεν παίρνω σας με τίποτε. Όταν με αφήκαμε στο δόφραμα του Στρογγυλιών και για μένα είχες δημοσιογράφους του Τουρκοκύπρου και περιμέναμε για τους κομμοδηλώσεις. Όταν τελειώσαν οι διαδικασίες είπα τους η κράτηση μου ήταν παράνομη, αλλά δεν ήταν ταλαιπωρία, όμως θα κάνω το παν δυνατόν για να επιτευχθεί η ειρήνη, για να μην έχει άλλους που να υποστούν την ταλαιπωρία που ταλαιπωρηθήκα εγώ. Ο στόχος μου είναι να φροντίσω με όλες μου τις δυνάμεις να καταλήξουμε σε μια συμφωνία για Λιθό Κυπριακό. Οπότε, παρόλο την κράτηση μου και παρόλο τις διαδικασίες, όχι μόνο δεν άλλαξα, επίσμωσα παραπάνω να προσπαθήσω να λυθεί το Κυπριακό. Επίσμωσα παραπάνω πάνω στο θέμα. Και η μεγαλύτερη τιμωρία που μου επιβάλλασε είναι ότι μπήκα στο blacklist και δεν μπορώ να πω. Δεν μπορείς να πάει πλέον. Περιμένεις ίσως την εκλογή είναι Χιουρμάν. Αν ευκεί ο Χιουρμάν να πιω το ασήμα Κάνσοη, ο οποίος είναι εκείνος που φταίει, και να το βάλω να πεσβήσει. Μακάρι να σου ξαναεπιτραπεί. Έχουμε φυσικά το μυαλό μας στους 5 συλληφθέντες. Ταλαιπωρούνται εκείνοι διότι κάνουν το και διοικητικά και λόγω της έντασης που υπάρχει που συλλάβαμε και εμείς η πλευρά μας στον Ισραηλίτη κάνουν το και διοικητικά και παρατραβούν το αφάνταστα. Σήμερα παρακολούθησα τη διαδικασία που την Πινάρ που κάνει live και τις πιο κατηγορίες που είχα για διατράξη της κοινής ησυχίας και πρόσβαση σε ιδιωτική περιουσία χωρίς άδεια απόσυραν τις οι κατηγορούσαρχοι. Αλλά οι δυο, το ζευκάρι, συνεχίζουν να κατηγορούνται στο δικαστήριο του Τρικόμου για κατοχή δεδομένων, προσωπικών δεδομένων χωρίς άδεια και ταυτόχρονα και οι 5 μαζί κατηγορούνται για είσοδο σε στρατηγική περιοχή χωρίς άδεια, διότι ο ένας έδειξε την ταυτότητα του δίθεν. Και η συνδίκη στο στρατηγείο θα συνεχίσει την επόμενη εβδομάδα. Η δίκη στο Τρίκομο θα συνεχιστεί 21 του Οκτώβρη, νομίζω. Αλλά στη σημερινή δικάσιμο ήταν τραγικά τα πράγματα. Δηλαδή, το ζευκάρι του οι άνθρωποι, η γυναίκα είχε περάσει από καρκίνο. Και ήταν αρρωστή και είχε πίεση. Και κατά τη διάρκεια της διαδικασίας, λιποθύμησε. Βγάλαν την έξω, δώκαν της χαπή για την πίεση και λοιπά και καλέσαν και αμπουλά. Τελικά συνήλθεν και μπήκε, έκλαιε συνέχεια. Και φώναζε έναν αντέχω άλλον. Μπόρεσαν και παρακολουθούν τη διαδικασία, καθισμένοι, αλλά έκλαινε έτσι σιγά σιγά. Είναι πραγματικά στενάχωρο. Είναι κρίμα και είναι και ντροπή που τους εγκαταλείψαμε, η πλευρά μας εγκαταλείψαν τους τελείως. Έπρεπε να έχει 100 άτομα πόξω από το δικαστήριο κάθε φορά να τους συμπαραστέκονται. Εγώ μόνο και μόνο που έβλεπα τους φίλους μου έπαιρνα θάρρος, το ίδιο έπαιρνα να έχουν και τούτοι. Πρέπει να βλέπουν ότι τους εγκαταλείψαν κανένας. Αντίθετα, εγκαταλείψαμε τους, πιάμε ψηφίσματα και καταδίκες και δεν πιστεύω να κάνουν τίποτε. Και μάλιστα θεωρώ ότι συμφέρει τώρα στην ίδια κυβέρνηση η κατάσταση Να δείχνει. να Να δικαιολογεί τις εντάσεις. Να δικαιολογεί τις εντάσεις για τους Τούρκους ταλαιπωρούν τους και όσους τους ταλαιπωρούν παραπάνω τόσο χαίρονται αντί να κάνουν το πάρτι να τους αφήκουν ελεύθερους δεν κάνουν τίποτε για να συντηρείται το αφήγημα τους. Και είναι, sorry που καθυστερώ, και είναι αντίστοιχο με το επέσχυν το θέμα που κάναμε με τους αγνοωμένους οι παλιές κυβερνήσεις που έκαναν τον ιερό αριθμό 1619 ενώ έξεραν ότι 500 είναι πεθαμένοι, είχαν και στοιχεία, εφήναν τον κόσμο να πιστεύει ότι ήταν αγνοούμενοι οι δικοί τους για να υπάρχει ο ιερός αριθμός 1619. Όταν ήβραν το 1996 των Αμερικανοκυπραίων μαθητή στην Άσχαν και αφαιρέσαν τον από τους αγνοωμένους, για να μείνει ο αριθμός 1619, προσθέσαν έναν από τους πεθόντες. Το 1996 που γίνεται η κουβέντα. Και είναι η ίδια νοοτροπία. Να καταγγέλνουμε την Τουρκία διαλεξία, να βρίσκουμε αφορμές να καταγγέλνουμε την Τουρκία διαλεξία για να δικαιολογούμε την απραξία. Να κλείσουμε με τούτο, διότι και εγώ αυτά πιστεύω και πολλοί κόσμος φυσικά ότι οι ευθύνες μοιράζονται τουλάχιστον ότι δεν είναι μόνο η τουρκική διαλεξία, είναι και η ελληνοκυπριακή διαλεξία πρόβλημα για τη λύση του Κυπριακού. Είναι συγκοινωνούν τα δοχεία και μακάρι
με την εκλογή Ερχομάν, αν ευκεί, δεν έχω και πολλές ελπίδες ότι μπορεί να γίνει κάτι. Πρέπει να κανονίσουμε και εμείς κάτι ποδά. Ναι, πρέπει να ξεφορτωθούμε το Χριστοδουλίδη. Αλλά και να ξεφορτωθούμε ποιος να πιάσει τη θέση του. Ποιος θα πιάσει τη θέση. Το αφήγημα εμπεδόθηκε πλέον που το 2016 ως τώρα έγινε τεράστια ζημιά στο μυαλό των Ελληνοκυπρίων. Τεράστια ζημιά. Ενώ στο 2016 ακόμα και οι δικοικοί φίλοι μου παρακαλούσαν να γεννήσει λύση 17. για να τελειώνουμε με την ιστορία. Ακόμα και οι εθνικιστές έκατσαν στα βραστά τους και θέλουν να τελειώνουμε με την ιστορία. Πήγαν και ο Το Αναστασιάδης. 2017 και μετά αλλάξαν τα πράγματα. Και εγώ νιώθω ότι έχουμε μπει σε μια εποχή σκληρού απορριπτισμού. Έτσι είναι. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω. Εγώ ευχαριστώ για την τιμή. Ήταν μια πλούσια συζήτηση, γιατί είσαι και εσύ πολύ πληθωρικός. Άμα να αρκεύσω για θυούμε ιστορίες και σταματώ. Έχουμε πολλές εμπειρίες, τις κουβαλούμε και ο στόχος της εκπομπής είναι να μιλήσουμε ανοιχτά για το σύνθημα μας τούτο. Μακάρι το που είπα να μπουν στο μυαλό κάποιον να καταλαβήσουν ότι... Σίγουρα θα αρχιοθετηθούν, θα υπάρχουν και θα ταξιδεύουν μες στο διαδίκτυο ώσπου να βρουν τους ακροατές τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.